Καλημέρα, καλώς ήρθατε στην διάλεξη νούμερο 5 των λειτουργικών συστημάτων. Σήμερα θα δούμε αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα που σχετίζονται με την δημιουργία scripts σε FLIO, FreeBSD ή Linux και θέματα χρονοδρομολόγησης. Αρχικά να απαντήσω σε θέματα που έχετε θέσει στο chat. Για παράδειγμα, σχετικά με την σημερινή εξέταση, απομακρυσμένη εξέταση κώδικα, σήμερα έχουμε εξέταση MPS, Minimum Programming Skills. Η διαδικασία είναι η εξής. Λίγο πριν τις 8, θα λάβετε ένα μήνυμα με ένα δεσμό στο Zoom, μέσω του e-class. Άρα θα πρέπει να παρακολουθείτε τα email σας στο e-class. Θα μπείτε όλοι σε αυτό το δωμάτιο, όπου θα βρισκόμαστε, εγώ και οι συνεργάτες μου, και θα ακούσετε την εκφώνηση που θα πρέπει όλοι εκείνη τη στιγμή να ξεκινήσετε να δουλεύετε. Θα ανεβάσετε εντός συγκεκριμένου χρονικού διαστήματος, συνήθως είναι 20 λεπτά, εκτός αν δοθεί κάποια παράταση, στο e-class, την άσκηση που θα έχετε υλοποιήσει. Η άσκηση θα είναι σε FLIO, Linux ή FreeBSD. Οπότε θα πρέπει να γνωρίζετε πώς να μεταφέρετε αρχεία από το τερματικό, από το FreeBSD, από το Zafora, στο e-class. Το οποίο το αναλύσαμε χθες στο online φροντιστήριο. Αρκετοί από εσάς, σας είδα, ήμουν και εγώ συνδεμένος, είδαμε μαζί στο εργαστηριακό φροντιστήριο το έξτρα φροντιστηριακό εργαστήριο που δεν βρίσκεται στο πρόγραμμα σπουδών και ενημερώνεστε μέσω e-class να το παρακολουθείτε, πώς γίνεται η διαδικασία με το FileZilla. Και βέβαια κάποιος αν έχει απορία, μπορεί να ψάξει στο YouTube, γράφοντας για παράδειγμα FileZilla, το οποίο το γράφω και στο chat για το πώς αναγράφεται, FileZilla, WinSCP, ή και το SCP. Αν του αρέσει τελείως το command line, μπορεί να χρησιμοποιήσει το SCP. Για κάποιον που θέλει να μάθει παραπάνω, που τους ξέρει αυτούς τους τρεις τρόπους και θέλει να πάει ένα επίπεδο παραπάνω, θα σας κάνω share την οθόνη του υπολογιστή μου και θα σας δείξω τους οδηγούς που έχω γράψει στο Zafora ECUWMGR, ο φοιτητικό σερβερ που διαχειρίζομαι και έχω στήσει από τότε σχεδόν που ήρθα στο τμήμα μας. Στο Zafora λοιπόν βρίσκονται κάποιοι οδηγοί. Αρχικά θα πρέπει να γνωρίζετε πώς να συνδέσετε στο σύστημα Zafora. Ο οδηγός Connect with SSA and Transfer File είναι το πρώτο αρχείο που πρέπει να ανοίξετε. Σύνδεση και μεταφορά αρχείων στο Zafora. Σας αναφέρει πώς να συνδέσετε, γιατί θα πρέπει να δουλεύετε στο Zafora. Δεν πρέπει να δουλεύετε σπίτι σας. Εμείς θα έχουμε σύνδεση στο Zafora, θα παρακολουθούμε ως διαχειριστές, ως root στο Zafora, ότι δουλεύετε τις ασκήσεις στο Zafora. Άρα, μην κάποιος πει εγώ το δούλεψα σπίτι μου, έχω Linux κτλ. Υποχρεωτικά πρέπει να τα δουλέψεις στο Zafora και εμείς θα κοιτάμε ότι δουλεύετε άσκηση στο Zafora. Μπορούμε ως διαχειριστές να παρακολουθούμε τις διεργασίες που θα έχετε ανοιχτές και τι θα κάνετε. Έτσι καλώς είναι εξέταση, σαν να είμαστε από πάνω ακριβώς από το κεφάλι σας. Άρα μη σας απασχολεί καθόλου το ότι θα σας παρακολουθούμε και θα σας εξετάσουμε μέσω απόστασης, η διαδικασία θα κλείσει ομαλά, είναι κάτι δοκιμασμένο και ξέρουμε πώς να το κάνουμε. Συνδέστε μέσα σε SSH υποχρεωτικά στο Zafora. Κάποιος αν θέλει στο Pleiades, μπορεί να το δουλέψει και στο Pleiades. Στη συνέχεια, θα συνδεθείτε με το όνομά σας, ECE, και το πενταψήφιο αριθμό μητρώου που έχετε και αν θέλετε να μεταφέρετε αρχεία, το SCP ή WinSCP, όπου σας δίνονται κάποιες οδηγίες. Για παράδειγμα, το WinSCP σας δίνει και τη σελίδα για να το κατεβάσετε. Πώς μεταφέρετε αρχεία με το SCP ή WinSCP. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι μεταφοράς αρχείων. Για παράδειγμα,
με τη χρήση του NAS. Ένα ερώτημα που μόλις έλαβα στο chat. Αν το WinSCP είναι ήδη ανοιχτό, μπορούμε πράγματι να έχουμε ήδη ανοιχτή σύνδεση του WinSCP και με ένα δεύτερο παράθυρο να έχουμε ανοίξει σύνδεση SSH με PuTTY. Μόλις δημιουργήσουμε με το PuTTY κάποιο αρχείο, στο WinSCP αρκεί να πατήσουμε το κουμπί F5 που είναι το κουμπί Refresh. Refresh και θα ξαναφέρει το listing με τα καινούργια αρχεία. Άρα μπορείτε να έχετε μόνιμα μια σύνδεση στο WinSCP και απλώς να πατάτε το κουμπί ανανέωσης του περιεχομένου του καταλόγου. Και δεν θα έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα. Το NAS. Έχω δημιουργήσει και έναν δικτυακό χώρο αποθήκευσης, Network Attached Storage, το οποίο βρίσκεται στο MNT NAS και μπορείτε να αντιγράφετε αρχεία είτε από το προσωπικό σας κατάλογο είτε αντίστροφα. Βέβαια, μην ξεχνάμε τα δικαιώματα GO. Ο πρώτος που θα μου πει τι σημαίνει GO syn RX θα έχει 0.25, ενώ συνεχίζω εγώ να μιλάω στο chat. Και μπορεί κάποιος να αντιγράψει αυτά τα αρχεία από το NAS. Το NAS είναι συνδεμένο και το Zafora και το Pleiades. Δηλαδή μπορεί κάποιος στη διαδρομή μείνει τη NAS να βρει και τα δύο. Ένα άλλο ερώτημα που έχω λάβει, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Selenium Box. Ασφαλώς και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Selenium Box. Για κάποιον που δεν το γνωρίζει, έχω στήσει στο Zafora το Selenium Box, SSH over web. Κάποιος λοιπόν μπορεί να συνδεθεί και αυτό το local host είναι το Zafora. Δηλαδή, το δουλεύει στο Zafora. Άρα δεν έχει κάποια διαφορά αν χρησιμοποιήσει κάποιος το PuTTY ή το Selenium Box που έχω στήσει στο server, γιατί τελικά θα δουλεύει στο Zafora. Εκεί θα δημιουργούνται διεργασίες, εκεί θα δημιουργούνται τα αρχεία και εκεί θα μπορούμε να βλέπουμε την πρόοδο του εκάστοτε φοιτητή. Άρα δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα είτε χρησιμοποιήσετε το Selenium Box είτε το PuTTY. Πλειάδες Zafora. Λοιπόν, αυτός είναι ο πρώτος οδηγός. Απάντησε κάποιος για το ερώτημα και ο Παναγιώτης πράγματι είναι ο πρώτος που απάντησε. Group Others, το GO σημαίνει Group Others, syn, δίνουμε το δικαίωμα read και execute. Άρα ο Παναγιώτης μόλις έλαβε 0.25, ξέρει τη διαδικασία για να καταχωρηθεί στο βαθμολόγιο του. Ερωτήματα λαμβάνω συνεχώς, οπότε για να μην τα αφήνω αναπάντητα, θα κάνω αυτές μικρές παρενθέσεις σχετικά με το βιντεάκι από το χθεσινό εργαστήριο, το χθεσινό εργαστηριακό φυλάδιο, δηλαδή που λύσαμε shell scripts και ούτω καθεξής, το οποίο πραγματοποιήθηκε 8 με 9 και 4 περίπου. Πράγματι το κατέγραψα και το έχω σε κάποιο στικάκι, θα κάνω κάποιους τελικούς ελέγχους και πιστεύω μέχρι αύριο θα έχει ανέβει. Ενδεχομένως να προσπαθήσω και πριν το εργαστήριο σήμερα, αλλά αυτό δεν το εγγυώνω. Αλλά εντούτοις θα κάνω το καλύτερο δυνατό. Άλλο ερώτημα που έχω λάβει. Δεν είναι ερωτήματα, είναι σημειώσεις. Αλέξανδρε, σε πρόλαβε Παναγιώτης, ήταν ένα λεπτό πιο γρήγορο από σένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάποιον άλλον οδηγό. Ένας άλλος οδηγός που θα χρησιμοποιήσετε, πώς να χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα το Network Attached Storage, το οποίο μπορεί κάποιος να έχει πρόσβαση με διάφορα πρωτόκολλα, όπως HTTP, FTP, NFS, SIFS. HTTP, Hyper Transfer, Hypertext Transfer Protocol. Μπορεί κάποιος να συνδεθεί σε αυτή τη διεύθυνση, Student-Student. FTP, Student-Student, βέβαια θα πρέπει να έχει συνδεθεί με VPN. Το VPN, για κάποιον που δεν το γνωρίζει, είναι το εικονικό δίκτυο, οπότε μπορεί να ψάξει VPN UWM και VPN UWM για να συνδεθεί με το Virtual Private Network του Πανεπιστημίου, μια υπηρεσία που παρέχεται σε όλα τα μέλη της ακαδημαϊκής κοινότητας, φοιτητές, καθηγητές και διοικητικό προσωπικό, προκειμένου να έχουν IP του Πανεπιστημίου, να θεωρούνται ότι οι υπολογιστές που χρησιμοποιούν είναι συνδεμένοι στο ίδιο δίκτυο με το Πανεπιστήμιο. Έχει οδηγίες πώς να το κάνετε, είναι πολύ χρήσιμο, πολύ βολικό. VPN. Άρα, κάποιος που χρησιμοποιεί VPN
έχει πρόσβαση στο NAS με όλα αυτά τα πρωτόκολλα, NFS, SIFS, και έτσι μπορεί με έναν άλλο τρόπο να μεταφέρει αρχεία. Δηλαδή μπορεί από το Zafora να αντιγράψει κάτι στο MNT NAS και μετά να μπει με HTTP και να το πάρει. Βέβαια αυτό σημαίνει ότι μπορεί να το πάρει και κάποιος άλλος, γιατί το NAS είναι ένας public χώρος, ένας δημόσιος χώρος, που σημαίνει ότι οποιοδήποτε μπορεί να έχει πρόσβαση σε αυτά τα αρχεία. Πρέπει να το προσέξετε αυτό. Και είναι προσωρινά αρχεία. Ας δούμε κάποιον άλλον οδηγό σχετικά με τη χρήση των υπηρεσιών του Zafora και του Πανεπιστημίου. Ένας άλλος τρόπος μεταφοράς αρχείων είναι το SIFS. Έχω λοιπόν δημιουργήσει στο Zafora και έχω στήσει το πρόγραμμα Samba, το οποίο επιτρέπει κάποιος να δώσει από το μενού έναρξη εκτέλεση τη διαδρομή Zafora και εφόσον είναι βέβαια στο VPN, εφόσον είναι εντός του Πανεπιστημίου, και να συνδεθεί στο space εδώ που βλέπετε. Για παράδειγμα, ας πάω να το δοκιμάσω, αν και νομίζω ότι από Windows 10 θέλει να έχουμε ενεργοποιήσει το πρωτόκολλο Samba 1. Zafora, για να το δω λίγο, αν γίνεται. Δίνω λοιπόν στο έναρξη εκτέλεση, διαγώνιο, Zafora ECE UWMGR. Πατάω OK. Όχι, νομίζω πρέπει να λειτουργεί. Για να το δούμε. Θα μπορέσουμε να συνδεθούμε. Υποτίθεται θα βγει ένα παράθυρο όπως εδώ. Εισαγωγή διαπιστευτηρίων δικτύου. Εισαγωγή τα διαπιστευτήριά σας για να συνδεθείτε στο Zafora ECE UWMGR. Οπότε κάποιος που έχει ακολουθήσει αυτή τη διαδικασία γνωρίζει το όνομα χρήστη και το password. Το δικό του, όχι το ακαδημαϊκό, δημιουργεί εδώ πέρα ένα καινούριο κωδικό. SMB PassWD δημιουργεί ένα καινούριο κωδικό. Είναι μια ανεξάρτητη βάση δεδομένων για λόγους ασφαλείας και μπορεί και έχει πρόσβαση στα αρχεία του κανονικά. Για παράδειγμα, να σας δείξω τα δικά μου αρχεία, Zafora ECUWMGR. Συνδέομαι, έχω αποθηκευμένο το όνομα χρήστη, έχω συνδεθεί σε άλλο μηχάνημα και στην οθόνη που θα βγει βλέπω τους διάφορους καταλόγους. Δηλαδή βλέπω το home directory μου, έμπτα συγγένεις, το NAS και το TMP. Και μπορώ να μπω μέσα. Για παράδειγμα, μπορώ να πω με διπλό κλικ μέσα στο TMP και να δω τα αρχεία αυτή τη στιγμή που βρίσκονται μέσα στον προσωρινό κατάλογο TMP του Zafora. Κάποιος λοιπόν μπορεί να χρησιμοποιήσει και το πρωτόκολλο SIFS και βέβαια να μπει στο home directory του. Στην περίπτωση τη δικιά μου είναι το έμπτα συγγένεις. Λοιπόν, μπορώ να το κλείσω αυτό. Είναι ο άλλος τρόπος σύνδεση. Άρα είδατε πόσους τρόπους μεταφοράς αρχείων από ένα σερβερ του Πανεπιστημίου του Zafora στο σπίτι σας υποστηρίζει η υποδομή μας. NFS, Samba, δηλαδή SIFS, HTTP, SSH, WinSCP και το καθεξής. Κάποια ερωτήματα που έλαβα. Σχετικά με το εργαστήριο 5 και τα ερωτήματα που καλείστε να υλοποιήσετε και να τα στείλετε για βαθμολόγηση, πρώτα θα πρέπει να μιλάτε με τους συνεργάτες μου. Θα στείλετε λοιπόν ή στο εργαστηριακό φροντιστήριο που το αναλύουμε τις Δευτέρες ή θα στείλετε σε κάποιο από το συνεργάτη μου και σε περίπτωση που δεν σας δώσει μια απάντηση για κάποιο λόγο, τότε επικοινωνείτε μαζί μου και θα σας δώσω εγώ την απάντηση. Άρα το πρώτο επίπεδο εξυπηρέτησης, help support, είναι οι συνεργάτες μου που τα email τα γνωρίζετε από το e-class. Πρώτα εκεί και μετά σε μένα. Δεύτερον, για την εξέταση. Ανέβηκε μια ειδοποίηση για εξέταση. Αν δεν έχει ανέβει, θα ανέβει. Άρα μην αγχώνεστε. Μέχρι τις 8 η ώρα, γιατί μετά τις 8 θα γίνει εξέταση, θα ανέβει η ανακοίνωση, κάποιοι ήδη τις έχετε πάρει με email, υπάρχουν κάποιες διαδικασίες αυτοματοποιημένες, άρα κάποιοι έχετε πάρει ήδη με email την ανακοίνωση για την εξέταση. Αν δεν την έχετε πάρει, μέχρι τις 8 η ώρα θα την έχετε λάβει, γιατί μερικές φορές υπάρχει και καθυστέρηση σε κάποια email. Ωραία. Λοιπόν, μπορούμε να συνεχίσουμε με το επόμενο τμήμα και δεν υπάρχει πιο ωραίος τρόπος από να ξεκινήσουμε με ένα ενδιαφέρον κόμικ, όπως και την προηγούμενη φορά. Ας δούμε λοιπόν ένα ωραίο κόμικ. Βρίσκεται κάποιος σε ένα τερματικό και πικρολογεί κάποια άσκηση, τον κώδικα. Φανταστείτε ότι είστε εσείς, για παράδειγμα, 8 η ώρα το βράδυ που έχετε την εξέταση κώδικα. Και έρχεται κάποιος από πάνω και του λέει: τι, χρησιμοποιείς το πρόγραμμα Nano? Οι πραγματικοί προγραμματιστές, οι real programmers, δεν χρησιμοποιούν
το Nano, αλλά χρησιμοποιούν το EMAC, το EMAX. Για να το δούμε λίγο σε ένα SSH τερματικό, για παράδειγμα. Το Nano το γνωρίζετε. Nano, δημιουργώ ένα αρχείο στο κατάλογο TMP, Minas. Βέβαια, εγώ δεν το έχω κατεστημένο στο δικό μου σερβερ, αλλά το έχω στο Zafora. Άρα μπορώ να ανοίξω ένα άλλο τερματικό, να συνδεθώ στο Zafora, Nano, είμαι συνδεδεμένο τώρα στο σύστημα Zafora, TMP, ένα πρόγραμμα, και κλασικά γράφουμε το πρόγραμμά μας. Ctrl-X, γιατί εδώ κάτω ανεμφανίζεται το Ctrl-X, και Ctrl-X πατάω για την αποθήκευση, Save Modified, ναι, Yes πατάω, με ποιο όνομα, με αυτό, Enter, σώθηκε. Nano λοιπόν. Άρα κάποιος του λέει, τι Nano, το Nano το μαθαίνουν οι φοιτητές στην αρχή για να γράφουν πρόγραμμα. Οι προγραμματιστές, οι σοβαροί, οι πραγματικοί προγραμματιστές, χρησιμοποιούν το Emacs. Το Emacs, ένα άλλο πρόγραμμα, για να δούμε αν υπάρχει στο Zafora. Emacs. Όχι, δεν υπάρχει, δεν το έχω εγκαταστήσει στο Zafora. Να δω αν το έχω εγκαταστήσει στο Pleiades. Emacs όμως βρίσκεται στο Pleiades. Και εκεί έχετε πρόσβαση, αρκεί να γράψετε SSH Pleiades και μπαίνετε σε ένα σύστημα που έχει 80 GB RAM, 16 επεξεργαστές. Emacs λοιπόν, ένα άλλο περιβάλλον. Αυτό το βλέπετε. Μοιάζει με Nano, απλώς έχει άλλα shortcuts. Για παράδειγμα, πάτα Ctrl-H, Ctrl-O for information. Για να πατήσω Ctrl-H, Ctrl-O, μας βγάζει εδώ πέρα, availability, information κτλ. Για να βγούμε κάπου exit, εδώ exit. Ctrl-X, Ctrl-C. Έχει άλλους συνδυασμούς πλήκτρων. Ctrl-X, Ctrl-C και εγκατέλειψα το prompt, βλέπετε, και επανήλθα εδώ πέρα. Άρα, ένας άλλος κινηματογράφος είναι το Emacs. Αρκετά δημοφιλής, ιδιαίτερα μια προηγούμενη εποχή, γιατί είχε πάρα πολλά macros και μπορούσες να αυτοματοποιήσεις πληθώρα εργασιών. Συνεχίζουμε όμως. Του λέει κάποιος, έρχεται, αυτός ήταν ένας πρώτος σχολιαστής. Ένας δεύτερος λέει, τι τώρα το Emacs. Οι πραγματικοί προγραμματιστές χρησιμοποιούμε το Vim. Άρα λοιπόν κάποιος μπορεί στο Zafora να χρησιμοποιήσει το Vim, για παράδειγμα. Vim. Προσωπικά εγώ χρησιμοποιώ το Vim. Το θεωρώ από τα πιο χρήσιμα προγράμματα. Καταρχήν είναι πολύ σημαντική γνώση να ξέρετε Vim, γιατί και VI βέβαια, το απλό VI, και το Vim είναι το VI Improved, γιατί σας δίνει τη δυνατότητα να επαναφέρετε συστήματα που έχουν ολική κατάρρευση και δεν μπορούν να ξεκινήσουν ούτε visual ούτε τίποτα άλλο, και μόνο ένα emergency cell βγαίνει στην οθόνη, οπότε με VI μπορείτε να επιδιορθώσετε, και προσωπικά έχω επιδιορθώσει, και είναι λογικό σε πόσα χρόνια, πάνω από 20 χρόνια που διαχειρίζομαι συστήματα, να έχω κληθεί να λύσω προβλήματα που δεν ξεκινούσαν servers είτε πανεπιστημίων είτε εταιριών κτλ. Servers ενώ Linux ή FreeBSD. Και με ένα VI είχα σώσει την κατάσταση. Άρα λοιπόν είναι σημαντική γνώση για κάποιον που θα δουλέψει σε διαχείριση συστημάτων, σε system administration, να γνωρίζει VI. Άνω κάτω ηλία, Q θαυμαστικό και βγαίνω έξω. Ωραία. Και ασφαλώς έχει πάρα πολλές δυνατότητες, όπως search and replace, καταμέτρηση λέξεων, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Λοιπόν, το αφήνουμε όμως. Συνεχίζουμε στο comic. Έρχεται κάποιος και του λέει Vim. Έρχεται μετά κάποιος άλλος και λέει τι Vim. Χρησιμοποίησε ED. Ένας άλλος editor. Ο ED. Πάμε λίγο να το δούμε. ED λοιπόν. Μπορούμε να κάνουμε και man. Υποθυμίζω man είναι manual για το ED. Όπου βλέπουμε ότι είναι ένας άλλος text editor. Line oriented. Κοιτάξτε λοιπόν πώς λειτουργεί. Το γράψω ED, TMP. Μινάς 2, για παράδειγμα. Δεν υπάρχει. Και τώρα εδώ δίνω εντολές. Κάπως. Το ερωτηματικό σημαίνει δεν κατάλαβα, δώσε μου σωστή εντολή. Πήγε να κάνω write. Ναι. Αλλά επειδή η αλήθεια είναι δεν χρησιμοποιώ το ED, γι' αυτό θα το εγκαταλείψω. Και ποιος καλύτερος τρόπος να το εγκαταλείψω, θα να πατήσει ένα Ctrl-Z και ένα kill, παύλα kill. Το ID, kill, ED, kill all, παύλα, kill, το ED. Και πέθανε. Το kill all, υπενθυμίζω ότι σε αντίθεση με το kill all θέλει όνομα διεργασίας και ενώ το kill θέλει όνομα το process ID. Και το σκοτώσαμε λοιπόν. Ένας βίαιος τρόπος τερματισμού, όπως είχαμε δει στην προηγούμενη διάλεξη. Ας συνεχίσουμε όμως. Κάποιος λέει το ED. Πολύ δύσκολο το ED. Προσωπικά, τα λίγα λεπτά που έχω ασχοληθεί, κατάλαβα ότι δεν αξίζει να ασχοληθείς παραπάνω. Ήτανε κάποιες άλλες εποχές πριν το VI. Ήτανε εποχή που είχαμε line printers και το καθεξής.
ED. Και έρχεται όμως ένας άλλος και λέει, τι ED. Οι πραγματικοί προγραμματιστές χρησιμοποιούν CAD. Αυτό τώρα είναι ένας ιδιαίτερος τρόπος να γράφουμε πρόγραμμα. Γιατί το CAD το ξέρουμε. CAD, ας πούμε, π.χ. ένα πρόγραμμα, το etc. host, μας δείχνει τα περιεχόμενα του αρχείου. Μας έδειξε τα περιεχόμενα του αρχείου. Okay. Άρα το CAD μας δείχνει τα περιεχόμενα του αρχείου. Το ερώτημα είναι πώς μπορούμε όμως να το χρησιμοποιήσουμε για να γράψουμε κείμενο με αυτό. Και θα σας δείξω τώρα. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν ένα συνδυασμό προχωρημένων χαρακτηριστικών του Linux, όπως cat redirection, σημαίνει να τα γράψουμε σε ένα αρχείο, και διπλό redirection από πίσω, eof, σημαίνει μέχρι το eof. Αλλά αυτό βέβαια πρέπει να είναι σε shell sh. Άρα αυτό τι σημαίνει. Πρέπει να το έχω κολλητά. Expecting words. Μάλλον δεν το δέχεται με το EOF, άρα θα το κάνουμε με τον χειροκίνητο EOF. Cat στο αρχείο file έως EOF. Κοιτάξτε τώρα τι έχω κάνει. Cat, δηλαδή ό,τι εμφανιστεί στην οθόνη να αποθηκευτεί στο αρχείο file, και αυτό το ειδικό που πρώτη φορά φαντάζομαι το συναντάτε, σημαίνει μέχρι να βρούμε τη συμβολοσυρά EOF, θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε συμβολοσυρά, θα το δω π.χ. με κάποιο άλλο τρόπο, με ένα άλλο string, να καταγραφεί σε ένα αρχείο. Και έτσι γράφω λοιπόν το αρχείο. Γράφω για παράδειγμα κάθετος bin sh. Και γράφω, βλέπετε τώρα η προτροπή έχει αλλάξει. Είναι η προτροπή του cat, ότι περιμένει γραμμές. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχω τη δυνατότητα να τροποποιήσω μια γραμμή που είναι ακριβώς από πάνω, που είναι σε άλλη γραμμή και όχι στην τρέχουσα. Δηλαδή εδώ βάζω echo, echo hello, για παράδειγμα, και αν δώσω το EOF, αποθηκεύτηκε. Βλέπετε λοιπόν ότι βγήκε το δολάριο. Άρα δημιούργησα ένα script, το script έχει αυτές τις δύο εντολές. Μπορώ να το δω. More file. Πράγματι έχει μόνο αυτές τις δύο εντολές που έδωσα. Δεν έχω όμως τη δυνατότητα επεξεργασίας γραμμών στο CAD όπως με το VI. Άρα κάθε enter που πατάω σημαίνει ότι έχει σηματοδοτηθεί η αλλαγή γραμμής και ότι έχει κλείσει αυτή η γραμμή, δεν μπορεί να τροποποιηθεί. Και ασφαλώς μπορώ να το εκτελέσω, για παράδειγμα sh file και θα δούμε το hello. Το CAD λοιπόν είναι ένα χρήσιμο εργαλείο να το γνωρίζετε. Αυτό τώρα που έκανα στο terminology του Linux το ονομάζουμε here doc. Δηλαδή δημιουργία κειμένου εδώ, here doc. Και το συναντάμε, ξέρετε, και σε άλλες γλώσσες προγραμματισμού. Για παράδειγμα, στην PHP. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα ολόκληρο string μέχρι το EOF και να εκτυπωθεί λοιπόν το string που θα έχουμε δώσει. Ασφαλώς, για να εκτελέσουμε ένα script επί ευκαιρίας, μπορούμε να το κάνουμε με δύο τρόπους. Ας το δούμε λίγο αυτό το script. Το script αυτό, βλέπετε, δεν έχει το X. Δεν είναι executed. Δεν έχει κανένα καθόλου permission παρά το read και write. Ο πρώτος που θα μου πει την αριθμητική παράσταση αυτών των δικαιωμάτων, δηλαδή τον αριθμό, θα πάρει και 0,25. Συνεχίζω λοιπόν. Αυτός δεν έχει καθόλου τη δυνατότητα να έχουμε το x. Θα μπορούσε βέβαια κάποιος να κάνει συν x. chmod συν x. Το file για να το εκτελέσει. Θα μπορούσε λοιπόν να το κάνει και στη συνέχεια να το εκτελέσει κλασικά τελείωσε διαγώνιο file. Η ερώτηση για κάποιον που δεν την άκουσε, καλό θα είναι βέβαια να είναι προσεκτικός κάποιος για να μην επαναλαμβάνω ερωτήσεις. Η ερώτηση είναι η δεκαδική αναπαράσταση, η οκταδική βασικά, η οκταδική αναπαράσταση των δικαιωμάτων των συγκεκριμένων χαρακτηριστικών. Δηλαδή, RW, παύλα, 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 παύλα. Λοιπόν, chmod synx file, θα μπορούσαμε να το κάνουμε μέσα να το εκτελέσουμε. Αυτός είναι ο τρόπος, ο πρώτος που μαθαίνουμε. Ο τρόπος εκτέλεσης με το δικαίωμα synx και την εκτέλεση. Ο άλλος τρόπος είναι να δώσουμε εμείς σε μια γραμμή εντολών πρώτο όρισμα το φλοιό, π.χ. sh, και στη συνέχεια το αρχείο. Τώρα, αυτό τι σημαίνει, ότι ο φλοιός είναι ο εκτελέσιμος, ο φλοιός έχει το synx και έχει ως παράμετρο το file
το 6.00, το 6.00 που μου είπε ο Παναγιώτης. Για να το δούμε λίγο. Read, write. Το R είναι το 4. Το W είναι το 2. Και όλα τα άλλα είναι 0. Άρα το 6.00 που είπε ο Παναγιώτης είναι σωστό. Δεν θυμάμαι αν έχει πάρει άλλο bonus σήμερα 0.25. Αν δεν έχει πάρει, το λαμβάνει κανονικά αυτός. Λοιπόν, αυτό είναι το 6.00. Ναι, είναι ένα μόνο κάθε μέρα. Το 6.00 είναι αυτό το δικαίωμα, αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. 6.00. Άρα μπορώ να το εκτελέσω βάζοντας το φλοιό από μπροστά και στη συνέχεια να έχω τη δυνατότητα με το όνομα του φλοιού να το εκτελέσω. Συνεχίζουμε λοιπόν. SH-file εκτελείται. Θα μπορούσα και να το δώσω βέβαια chmod 755 που το δίνω και το έχει ως συνέπεια να δώσουμε και τα υπόλοιπα δικαιώματα. Βλέπετε εδώ ότι έχει ανάψει XR, XR και μετά μπορούμε να το εκτελέσουμε κανονικά file. Άρα είδατε ότι υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Ο ένας τρόπος είναι να το εκτελέσουμε το όνομα του βιβλίου και άλλος με τον άλλο τρόπο. Αλλά αυτό που σημειώνουμε είναι με τη δημιουργία του CAT. Και ξέρετε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, μια άλλη γνώση που πρέπει να ξέρει ένας system administrator είναι να γνωρίζει καταρχήν όλα τα εργαλεία που έχει στη διάθεσή του. Και γιατί, και αυτό το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα για να σώσω σύστημα, εκεί που δεν ξεκινούσε τίποτα, που ήταν τόσο κατεστραμμένο το σύστημα, ότι ούτε VI δεν υπήρχε, και υπήρχε μόνο ένα busy box, το οποίο είχε φορτωθεί σε ένα initRD αρχικά και τίποτα άλλο, οπότε δεν υπήρχαν αυτές οι δυνατότητες. Το initRD είναι ο τρόπος που ξεκινάει το Linux σύστημα, να το πω έτσι, δηλαδή ο kernel και το initRD, και δεν είχε τίποτα άλλο παρά μόνο με cat. Και μπόρεσα με αυτόν τον τρόπο και επιδιόρθωσα το σύστημα. Συνήθως, ας πούμε, ένα σύστημα δεν ξεκινάει πολύ κλασικά, λόγω στο fstab. Το fstab είναι το αρχείο που καθορίζει ποια file system θα προσαρτηθούν αυτόματα και έχει κάποιο πρόβλημα ή μπορεί ένας administrator να κάνει ένα λάθος χαρακτήρα να τοποθέτησε και να έχει συνέπεια να μην μπορεί να ξεκινήσει το σύστημα και να έχει μεγάλο πρόβλημα. Οπότε μπορούμε με τέτοια εργαλεία να το επιδιορθώσουμε. Άρα και το χρησιμοποιούμε πολύ σπάνια βέβαια. Όταν εκεί δεν λειτουργεί ούτε το VI, είναι the last frontier. Αν δεν τα καταφέρουμε με αυτό, τότε σημαίνει ότι πρέπει να βγάλουμε το δίσκο, να ξεκινήσουμε με ένα άλλο λειτουργικό σύστημα για να το επιδιορθώσουμε. Συνεχίζουμε λοιπόν. Η D-CAT έρχεται ο άλλος. Όχι, οι πραγματικοί προγραμματιστές χρησιμοποιούν CAT. Και συνεχίζουμε βέβαια με αυτή τη λογική. Λέει, τι λες τώρα. Βέβαια, από εδώ και πέρα δεν θα σας κάνω άλλο demo, γιατί αυτά δεν μπορώ να τα κάνω που θα δούμε στα comic. Όπως οι πραγματικοί προγραμματιστές χρησιμοποιούν μια μαγνητισμένη βελόνα και με ένα σταθερό χέρι. Οπότε έχεις δηλαδή το δίσκο σου και ένα-ένα bit τροποποιείς αυτό που θες να κάνεις προκειμένου να δημιουργηθεί το αρχείο. Εννοείται βέβαια από εδώ και πέρα είναι σφαίρα φαντασίας. Οπότε ας το ακολουθήσουμε όμως τη λογική. Μαγνητισμένη βελόνα. Βέβαια τώρα σε SSD δεν θα λειτουργούσε αυτό. Αλλά αυτό είναι για τους παλιούς δίσκους, τα παλιά μαγνητικά μέσα. Συνεχίζει λοιπόν έρχεται ο άλλος. Όχι βέβαια. Τι λέτε αγαπητοί μου συνάδελφοι, έρχεται ένας άλλος προγραμματιστής. Οι πραγματικοί προγραμματιστές χρησιμοποιούν πεταλούδες. Πεταλούδες. Πεταλούδες λοιπόν. Τι πεταλούδες όμως. Για εξήγησέ το μας. Αφήνουν λοιπόν τα χέρια τους με ιδιαίτερο τρόπο, με εκλεπτισμένη τεχνική και αφήνουν τις πεταλούδες να φύγουν. Οι πεταλούδες προκαλούν αναταράξεις στον αέρα, σε κύματα, το φαινόμενο της πεταλούδας. Και αυτό έχει ως συνέπεια να τροποποιούνται δεινορεύματα που είναι στην ατμόσφαιρα, τα οποία προκαλούν μια προσωρινή μεταφορά υψηλής πίεσης, χαμηλή πίεση, υψηλό-χαμηλό βαρομετρικό, το οποίο δημιουργεί κάποιους μεγεθητικούς φακούς στον deflect για να τροποποιήσουν τις κοσμικές ακτίνες που έρχονται, οι οποίες τελικά χτυπάνε το δίσκο και δημιουργείται το αρχείο. Και βέβαια τότε, και εδώ είναι τελείως το geek humor, έρχεται κάποιος από την κοινότητα του Emacs και λέει υπάρχει ένα μάκρο που το κάνει και αυτό στο Emacs. Τι μας λες τώρα, το Emacs θα κάνει τα πάντα. Αυτό είναι να σου εξηγήσω γιατί είναι πολύ geek humor. Γενικότερα, όπως υπήρχε το browser words που έλεγε ο άλλος εγώ θέλω Google Chrome είναι το καλύτερο, εγώ Firefox το καλύτερο, υπήρχε και ο editor words. Editor Wars, δηλαδή ο πόλεμος
των επεξεργαστών. Και ερχόταν από τη μία αυτή που ήταν στο του VI του στρατοπέδου, λέει VI το καλύτερο, ερχόταν η άλλη, όχι Nano καλύτερο, και ερχόταν του IMAX, IMAX καλύτερο. Και αυτοί είχαν πάντα την κλασική φράση ότι ό,τι και αν τους έλεγες, έλεγε, ας πούμε, ξέρεις τι, στο VI μπορούμε να κάνουμε search and replace μόνο τις λέξεις που βρίσκονται στην αρχή της πρότασης. Και μέσα ερχόταν αυτός που ήταν του IMAX, λέει, ασφαλώς υπάρχει ένα μάκρο. Control X, Control M, Control X, και το έλεγε εκεί πέρα. Οπότε, ό,τι και να λέγανε σε κάποιον που ήταν IMAX χρήστης, και γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό το IMAX, τουλάχιστον ήταν μια άλλη εποχή, έλεγε, ναι, υπάρχει μάκρο. Βέβαια, το IMAX έχει άπειρα μάκρος, οπότε δεν μπορείς να τα θυμάσαι όλα, αλλά ήταν ενδιαφέρουσα απάντηση, που έλεγε κάθε φορά ότι ό,τι και να το πεις, ναι, το κάνει το IMAX. Και εδώ λέει dummy IMAX, και αυτό το κάνεις, δηλαδή έχεις ακόμα και δυνατότητα να τροποποιείς κοσμικές ακτίνες. Λοιπόν, αυτό ήταν πολύ geek humor, αλλά ήταν πολύ ενδιαφέρον το concept, γιατί είδατε κάποιες τεχνολογίες και ξεκινάει έτσι ευχάριστα η μέρα. Ας συνεχίσουμε όμως με κάποια άλλα θέματα. Για παράδειγμα, έχω βρει μια σελίδα του Bellart.org, JS Linux, το οποίο σου επιτρέπει μέσω JavaScript να εκτελέσεις λειτουργικά συστήματα στο browser σου. Για παράδειγμα, ας επιλέξω αυτό. Έχει για x86 το FreeDOS, Disk Operating System, σε VGA Text, και μπορούμε να το ξεκινήσουμε. Αν πατήσω λοιπόν Click Here, θα δείτε ότι δεν εκτελείται στον υπολογιστή το server, εκτελείται σε εμάς, είναι client-side. Δηλαδή, αν ανοίξω τώρα Task Manager, θα δείτε ότι το συγκεκριμένο page, που είμαστε στο CPU, το Chrome. Λοιπόν, το Chrome, βλέπετε εδώ ότι καταναλώνει πολύ λίγο βέβαια. Έτσι εδώ είναι στο idle mode αυτή τη στιγμή εδώ το παράθυρο. Πιο πολύ καταναλώνει το zoom, και λογικό είναι, γιατί αυτή τη στιγμή κάνει sharing και καταγραφή του βίντεο. Αν δεν είχαμε το zoom, πάντως το Chrome θα είχε μεγαλύτερη κατανάλωση των πόρων. Κοιτάξτε τώρα εδώ, δίνω dir. Δίνουμε εντολές κλασικά MS-DOS. Και θα μπορούσε κάποιος, για παράδειγμα, να χρησιμοποιήσει προγράμματα. Τι έχει εδώ πέρα. Βλέπω έχει unrar, UPX, UHEX, zip, lh, inside. Για να πάμε να εκτελέσουμε ένα. Το inside, για παράδειγμα. Inside. Για να το εκτελέσω. Δεν φαίνεται να εκτελείται και με ωραίο τρόπο. Αλλά εντούτοις είναι μια αξιέπαινη προσπάθεια. Σε αυτό το σημείο μάλλον κόλλησε. Πώς τυχαίνει κάθε φορά και όταν εγώ δοκιμάζω κάτι, κολλάνε τα συστήματα. Πιστεύω θα ήμουν ένας πολύ καλός tester σε software, να το κρασάρω. Και αυτό δεν είναι υπερβολή, γιατί πόσες εργασίες φοιτητών που έχουν δοκιμάσει, έρχονται για εξέταση και εκτελώ κάτι που ίσως δεν το είχαν φανταστεί και το κρασάρω. Οπότε πιστεύω θα είχα πολύ μεγάλη επιτυχία ως tester, ως software tester και hardware tester. Ας δούμε κάποιο άλλο σύστημα. Linux. Click here. Για να δούμε τώρα να φορτώσει Linux. Οπότε μπορεί κάποιος στο browser του να φορτώσει ένα λειτουργικό σύστημα, το οποίο βέβαια σημαίνει μόλις κλείσει το browser, σταματάει η λειτουργία. Οπότε, localhost. Για να δούμε. Έχουμε VI. Οπ, έχουμε VI. Σας είπα, το VI βρίσκεται παντού. Έχουμε IMAX. Όχι, δεν έχει IMAX. Άρα έχει VI. DF. Για να δούμε πόσο χώρο έχει εδώ. Α, μας έχει δώσει, βλέπω, έχει ένα root, ένα gigabyte και προσωρινούς καταλόγους. Για να δούμε λίγο βασικά προγράμματα. Στο bin, τι προγράμματα βρίσκονται. Βλέπετε ότι όλα αυτά είναι προγράμματα του BusyBox. Το BusyBox είναι ένα ειδικό static πρόγραμμα, το οποίο προσομοιώνει μια πληθώρα χρήσιμων προγραμμάτων του Linux. Βλέπετε ότι όλα αυτά, ας πούμε, έχει το shed, πηγαίνει BusyBox. Και όπως σας είχα πει, ο τρόπος που διαφοροποιούνται αυτά, γιατί και εγώ το χρησιμοποιώ αυτό, όταν ξεκινάει το BusyBox, αρχικά κάνει ένα echo, το δολάριο 0 είναι το όνομα, να δει με ποιο τρόπο έχει κληθεί. Άρα λοιπόν, αν κάποιος το BusyBox το καλέσει με το όνομα shed, καταλαβαίνει τότε το αντίστοιχο case είναι το shed. Αυτό σας είχα δείξει στην προηγούμενη διάλεξη, όπου σας είχα δείξει το αρχείο κρυπτογράφησης που χρησιμοποιώ,
το δικό μου προσωπικό safe που έχω τους κωδικούς μου με υψηλή κρυπτογράφηση και σας είχα δείξει ότι έχω ένα μόνο script, αλλά αναλόγως ο τρόπος που το φωνάζει κάνει άλλη λειτουργία. Βλέπουμε λοιπόν αρκετές λειτουργίες εδώ. Ας δούμε λίγο, καθόλου αποδίκτυο έχει. Βλέπουμε έτσι στα παύλα NR. Βλέπουμε να έχει destination 000, το οποίο σημαίνει είναι το default gateway. Άρα ενδεχομένως κάποιος θα μπορούσε να συνδεθεί στο Zafora. Για να του κάνω ένα ping. Όπα, βλέπουμε λοιπόν ότι έχει επικοινωνία με το ίντερνετ. Δηλαδή συνδέεται, κάνει ping στο Zafora. Έχει και SSH. Για να το δοκιμάσουμε. Έχω δώσει εντολή SSH για να συνδεθεί με ασφαλή απομακρυσμένη σύνδεση στο Zafora. Βέβαια καταλαβαίνετε ότι αυτό, όπως βλέπετε, συνδεθήκαμε. Μάλλον μας ζητάει κωδικό, αλλά βέβαια δεν θα δώσει κωδικό. Γιατί ποτέ δεν βάζουμε τον κωδικό μας εκεί που δεν γνωρίζουμε. Αυτή είναι μια σελίδα ενός χρήστη στο ίντερνετ, άρα δεν χρειάζεται να δοκιμάσουμε την ασφάλεια. Εκτός αν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το one-time login. Ξέρετε, έχω στήσει στο Zafora την υποδομή one-time password, που σημαίνει ότι κάποιος μπορεί να δημιουργήσει κωδικούς μιας χρήσης, που μπορεί να βάλει τον κωδικό μιας χρήσης και μετά χάνει την λειτουργία του. Είναι το one-time password στο Zafora. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Αν θέλει κάποιος παραπάνω πληροφορίες, μπορώ να του δώσω. Άρα, λειτουργεί μια χαρά. Να δοκιμάσουμε και Windows. Ή θα ζητήσουμε πολλά από τον browser και θα γονατίσει το σύστημα. Ξεκινάει, υποτίθεται λοιπόν, booting hard disk. Και επαναλαμβάνω ότι όλο αυτό είναι μέσω JavaScript. Δηλαδή τώρα ο browser εκτελεί JavaScript, άρα κάποιος έχει πάρει τον προσομοιωτή σαν VMware ή VirtualBox, αν το έχετε καταλάβει, και το έκανε recompilation με τεχνολογίες όπως WebAssembly. Κάποιος παλιά στην αρχιτεκτονική με είχε ρωτήσει, το WebAssembly έχει καμιά σχέση με την assembly που κάνουμε, και του είχα πει όχι, γιατί το WebAssembly είναι ένας τρόπος να μετατρέπεις σε πρωτόλιες assembly εντολές για σαν JavaScript μια οποιοδήποτε εφαρμογή, και γι' αυτό μπορείτε ακόμα και ολόκληρους εξομοιωτές να παίξετε παιχνίδια ολόκληρα στο σύστημα αυτό. Βλέπετε λοιπόν ότι Windows 2000 ξεκινάνε στον browser μας, οπότε κάποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει, χωρίς βέβαια μόνιμη αποθήκευση, αυτά τα λειτουργικά συστήματα. Θέλει να δοκιμάσει μια εφαρμογή. Μπορεί λοιπόν να ανοίξει ένα τέτοιο μηχάνημα. Βλέπετε εδώ memory 192 MB, το έχει βάλει όπως βλέπουμε. Graphic 1, υποθέτουμε ότι ενεργοποιεί τα γραφικά. Σε ανάλυση 1024x768. Για να ανοίξω λίγο το Firefox. Έχει βάλει και κάποια εργαλεία. Άρα λοιπόν ένα ολόκληρο λειτουργικό σύστημα στο browser. Ποιος το φανταζόταν. Άρα ας δούμε λίγο το τι κάνουμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα λειτουργικό σύστημα τα Windows 10 που εκτελούν ένα browser, που ο browser εκτελεί ένα λειτουργικό σύστημα, που το λειτουργικό σύστημα θα εκτελέσει ένα browser. Μπορούμε να το πάμε μέχρι τέρμα. Να ανοίξουμε από το browser πάλι την ίδια σελίδα, να εκτελέσουμε ένα λειτουργικό σύστημα και να έχουμε ένα φαινόμενο ιδιαίτερο. Τέλος πάντων, θα το κάνουμε αυτό, γιατί ήδη είναι αρκετά βαρύ το όλο σύστημα. Βλέπετε εδώ το mouse, το κουνάω και έχει μια χρονική καθυστέρηση. Όχι, δεν είναι η γραμμή του ίντερνετ που βρίσκομαι. Είμαι στο πανεπιστήμιο που έχουμε πολύ καλή γραμμή. Άρα είναι ο browser και μάλλον θα το σταματήσω γιατί θα μου φάει όλα τα resources. Το κόβουμε λοιπόν. Ωραία. Πάμε και σε κάτι άλλο. Είχαμε δει χθες στα σκριπτάκια τη δυνατότητα να έχουμε κανονικές εκφράσεις. Οι κανονικές εκφράσεις είναι must. Πρέπει κάποιος που γνωρίζει, που ξέρει, που θέλει να μάθει Unix ή FreeBSD να ξέρει κανονικές εκφράσεις. Αν δεν ξέρει κανονικές εκφράσεις, σαν να λέμε δεν ξέρει να κάνει προτάσεις, όπως η γλώσσα. Δηλαδή μπορεί να ξέρει τα φωνήεντα και τα σύμφωνα κτλ. Αλλά δεν μπορεί να δημιουργεί και τις λέξεις, αλλά δεν μπορεί να φτιάξει προτάσεις. Με τις κανονικές εκφράσεις το κάνεις αυτό. Και ποιος τρόπος μπορεί να χρησιμοποιηθεί? Ο πιο ωραίος τρόπος είναι παίζοντας. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα site, regcrossword.com. Δεν έχω καμία σχέση με αυτό το site, απλώς μου αρέσει να σας δείχνω site που είναι χρήσιμα και εκπαιδευτικά, ώστε να τα χρησιμοποιείτε, να μαθαίνετε παίζοντας. Άρα σε αυτό έχει κάποια puzzle.
Για παράδειγμα, για να δούμε ένα puzzle, Engineering Challenge 2. Ναι, τώρα αυτό λοιπόν, καταρχήν μπήκαμε στο πολύ δύσκολο, υπάρχουν και πιο απλά πράγματα. Σε αυτό εδώ πέρα πρέπει να συμπληρώσουμε σε κάθε κενό το χαρακτήρα που καλύπτει αυτές τις δύο φράσεις. Για παράδειγμα, κοιτάξτε τι λέει εδώ. Αυτή η κανονική έκφραση φαίνεται ή να προσπαθήσω λίγο να κάνω zoom. Να το. Τι μας λέει αυτή η κανονική έκφραση. Αυτή λέει ότι ή χ κεφαλαίο ή y ή z κεφαλαίο, άρα πρέπει να είναι το πρώτο γράμμα χ ή y ή z. Μετά, αυτό εδώ πέρα, τι σημαίνει, το τελίτσα σημαίνει οποιοδήποτε χαρακτήρας. Οποιοδήποτε χαρακτήρας, το αστεράκι σημαίνει 0 ή παραπάνω φορές, άρα και να μην υπάρχει δεν πειράζει. Το δια 1 σημαίνει η προηγούμενη safe position, που η προηγούμενη safe position είναι αυτή εδώ πέρα, δηλαδή μέσα σε παρενθέσεις. Σας λέω, αυτό είναι το πιο προχωρημένο που μπορεί να συναντήσετε. Αυτό μπορεί να σας πάρει μια ώρα να το λύσετε, γι' αυτό πρέπει να ξεκινήσετε από τα πιο απλά. Ίσως άμα κάνω login να δούμε κανένα πιο απλό. Έχω κανένα login. Να συνδεθώ λίγο από τον δικό μου υπολογιστή. Μήπως έχω κανένα login να σας δείξω κανένα πιο απλό puzzle πριν το συνεχίσω, γιατί είναι τόσο προχωρημένο αφού έχει μέσα κανονικές εκφράσεις. Reg, πώς το είπαμε, reg. Reg, gex. Reg, gex. crossword.com. regex.crossword.com. Για να μήπως έχω login, αποθηκευμένο κωδικό. Μάλλον και εδώ δεν φαίνεται να έχω αποθηκευμένο κωδικό. Εκτός αν μπούμε με το GitHub, που μπορούμε από το κώδικα του GitHub, αυτό είναι. Για να συνδεθούμε εδώ. Οπότε συνδέομαι τώρα στη σελίδα μου μέσω του GitHub. MDASIC. Πάμε να παίξουμε κάπου εδώ πέρα από layer puzzles. Ή μπορείς να φτιάξεις δικά σου puzzle. Αυτό είναι δύσκολο όπως είπαμε, κανένα απλό δεν υπάρχει. Ας πούμε Fibonacci, References, Matrix. Λοιπόν, κάπου έχει απλά puzzle, απλώς δεν μπορώ να τα βρω αυτή τη στιγμή. Ίσως εδώ να αρχίσω από την πρώτη σελίδα. Mobile, tutorial, beginner, εδώ beginner, δίκιο έχει κάποιος που μου στείλε, beginner. Ας το δούμε αυτό εδώ πέρα. Αυτό κοιτάξτε, λέει, από εδώ πέρα θα πάρουμε ή το h και το ε, ή το λάμδα λάμδα, ή το 0 συν, που σημαίνει ότι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό το προηγούμενο token όσες φορές θέλουμε. Οπότε από εδώ πέρα έπρεπε, εδώ πίνει το h, ή να έχει το h, ή το λάμδα ή το όμικρον. Από αυτή εδώ την κατακόρυφη στήλη όμως βλέπουμε ότι δεν πρέπει να έχει μέσα, βλέπετε, λέει, εδώ το αγγίλες, δεν πρέπει να έχει SP, ε, α, K και πρέπει να έχει όλους τους άλλους χαρακτήρες. Δεν πρέπει να έχει αυτούς. Άρα το H είναι μια έγκυρη επιλογή και το λάμδα είναι μια έγκυρη επιλογή και το όμικρον είναι μια έγκυρη επιλογή για αυτό εδώ πέρα. Αλλά δίπλα λέει ότι πρέπει να έχει το πρώτο χαρακτήρα ή το ε, ή το ι ή το ε. Άρα, έχοντας συνδυασμό σε αυτούς τους δύο, καταλαβαίνουμε ότι είναι το H και το ε. Oh, έφυγε. Και γι' αυτό λοιπόν να το κάνουμε validate λειτουργεί. Α, H, να το βάλαμε για να το ξαναγράψουμε. H. Ναι. Και συνεχίζεται για να δούμε ένα ακόμα puzzle, να δούμε με regular expressions. Για παράδειγμα εδώ. Εδώ λέει ή θα είναι το α ή το β ή το σ. Και ξανά το ίδιο όμως χαρακτήρα. Το κάθετος 1 σημαίνει ότι την προηγούμενη παρέθεση, η πρώτη παρέθεση, ό,τι υπάρχει το ξαναχρησιμοποιούμε. Και εδώ να είναι ένας οποιοσδήποτε χαρακτήρας ή να μην είναι. Το μη με ερωτηματικό σημαίνει 0 ή μία φορές το μη. Σίγουρα θα έχει μέσα όμικρον. Και μετά εδώ πέρα αναφέρει ότι οποιοδήποτε χαρακτήρα. Άρα εδώ πέρα τι θα μπορούσαμε να τοποθετήσουμε. Για παράδειγμα, A, B, C. Αν βάλω το A, είναι έγκυρη λύση. Βάζω δηλαδή το A. Αν βάλω το A όμως και κάτω πρέπει να βάλω το A. Γιατί είπαμε έχει το κάθετος 1. Βάζω το A. Είναι έγκυρο, βλέπετε εδώ, α. Άρα αυτό μου λέει ότι πρέπει εδώ να βάλω το νι. Αν βάλω εδώ το νι, είναι έγκυρο όπως προς αυτό. Όχι, δεν είναι έγκυρο προς αυτό όπως βλέπετε, γιατί δεν έχει το νι. Α, β, όμικρον.
Άρα δεν είναι ο συλλογισμός μου σωστός, το α δεν είναι. Ξεκινάμε με το β. Αν βάλω β και εδώ β, τότε σημαίνει αν βάλω β το πρώτο γράμμα, το επόμενο πρέπει να είναι ε. Αν βάλω ε εδώ, είναι έγκυρο με αυτό, για να δούμε. Ναι, είναι έγκυρο σε αυτή την περίπτωση, 0 ε. Άρα εδώ πρέπει να βάλω το 0. Αν βάλω λοιπόν το 0, γιατί κοιτάξτε λέει εδώ 0 ε. 0 είναι, δεν είναι ο. Για να το αντιγράψω λίγο. Α, ο είναι, δεν είναι 0. Είναι το γράμμα ο. Λοιπόν, αυτό είναι έγκυρο με αυτό. Για να δούμε και τελικά αν είναι έγκυρο με αυτό. Το β όμικρον. Το όμικρον το έχουμε από εδώ. Ωραία. Αυτό σημαίνει 0 ή παραπάνω φορές, άρα 0 φορές επιλέγουμε, δεν μας ικανοποιεί. Αυτό σε αυτή τη θέση εδώ σημαίνει οποιοδήποτε χαρακτήρας, άρα μπορεί να είναι το β. Και το μη 0 ή μία φορές. Άρα λοιπόν αυτό είναι το puzzle το σωστό. Λοιπόν, με αυτή τη λογική μπορούμε να παίζουμε αυτό το παιχνίδι και να μαθαίνουμε. Βέβαια, θα μου πει κάποιο, ναι, εδώ υποτίθεται ξέρουμε κανονικές εκφράσεις. Πώς μπορούμε να μάθουμε κανονικές εκφράσεις? Είναι το εγχειρίδιο που έχω ανεβάσει στο e-class που φέρει το τίτλο «Κανονικές εκφράσεις». Ήταν ένα εγχειρίδιο που είχαμε γράψει κάποτε όταν δίδασκα στο ΤΕΙ Θεσσαλονίκη, στο Τμήμα Πληροφορικής, με κάποιους συναδέλφους. Σε αυτό το αρχείο κανονικές εκφράσεις αναφέρει τι είναι κανονική έκφραση, ο συνδυασμός των χαρακτήρων που αποτελούνται, προσδιορίζουν τα ονόματα αρχείων και ούτω καθεξής. Κανονικές εκφράσεις. Αυτό κοιτάξτε το και θα σας βοηθήσει να καταλάβετε πώς λειτουργούν οι κανονικές εκφράσεις. Λοιπόν, ήρθε να κάνουμε διάλειμμα, αλλά πριν κάνουμε διάλειμμα θα σας πω για το iLottery, μια διαδικασία που θα ήθελα να πάρετε μέρος για να δοκιμάσετε τις γνώσεις σας επί της ύλης του μαθήματος. Όπως ξέρετε, στα μαθήματά μου εγώ επιβραβεύω τους φοιτητές που είναι συνετοί, που διαβάζουν, που μελετάνε και που έρχονται προετοιμασμένοι κυρίως στο μάθημα, γι' αυτό και δίνουν πολύ εύστοχες απαντήσεις ή κάνουν ερωτήματα πολύ παραγωγικά. Θα επιλεχθεί ένας φοιτητής από το iLottery. Για να πάτε στο iLottery να δηλώσετε συμμετοχή επώνυμη ή ανώνυμη, θα πρέπει να μεταβείτε στο Lab by Tools, στη συνέχεια στο iLottery. iLottery. Και μπορείτε και ανώνυμη συμμετοχή. Σε κάθε περίπτωση, το PIN είναι το 74, το οποίο θα σας το ζητήσει όταν θέλεις να κάνεις συμμετοχή. Π.χ. αν δώσετε ανώνυμο. Δεν φαίνεται να έχει ανοίξει ακόμα. Θα ανοίξει όμως σε λίγο. Για να δω μήπως η ώρα δεν είναι η κατάλληλη για να ανοίξει. Γιατί δεν θυμάμαι τι ώρα το έχω βάλει να ενεργοποιηθεί. Για να δούμε λίγο. iLottery. Επεξεργασία των κληρώσεων. Απριλίου, ναι, σήμερα, και υποτίθεται κλείνει 11 και 4, άρα θα έπρεπε να είναι ενεργοποιημένη. Ίσως περιμένουμε να εκτελεστεί το αντίστοιχο σκριπτάκι από εδώ. Read all file system. Ναι. Ωραία. Ενεργοποιήθηκε λοιπόν η κλήρωση, λάμδα σίγμα. Μπορείτε να συνδεθείτε. Εγώ σε αυτή τη στιγμή θα κάνω παύση. 11 και 4 θα ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Δηλαδή, F5, για να πατήσω F5. Ναι, F5. Βλέπετε εδώ, σε 8 λεπτά θα ολοκληρωθεί. Δηλώστε συμμετοχή, είτε ανώνυμη είτε επώνυμη. Αν δώσετε ανώνυμη ή επώνυμη, θα ζητηθεί ένα PIN. Το PIN είναι 74 για τη σημερινή κλήρωση. Και θα επιλεχθεί ένα άτομο που θα διεκδικήσει έξτρα βαθμολογία με τις γνώσεις που έχει από τις διαλέξεις και την παρακολούθηση των μαθημάτων μου. Σε αυτό το σημείο εγώ θα κάνω μια παύση. Σε 8-9 λεπτά ξανά εδώ. Σταματάω το βίντεο, ξαναματάω το mute, το μικρόφωνο. Μπορείτε στο chat να στέλνετε ερωτήματα για να τα απαντήσουμε στην επόμενη ώρα. Ο πρώτος που θα επιλεγεί θα το δει τι θα γίνει. Είναι καλό πάντως, θα γίνονται ερωτήματα πάνω στις ή πάνω στην ύλη, πάνω στις διαλέξεις που έχουμε μέχρι και αυτή την εβδομάδα, 1, 2, 3, 4, 5, κάθε ερώτηση διπλασιάζει τη βαθμολογία που παίρνει.
Λοιπόν, διαλυματάκι, επιστροφή σε λίγη ώρα. Έγινε λοιπόν η κλήρωση, συνεχίζουμε την καταγραφή. Έχει επιλεχθεί ένας φοιτητής όπου θα απαντάει μέσω chat των ερωτημάτων εντός 15 δευτερολέπτων ή βοήθεια κοινού. Λοιπόν, αφορά τις διαλέξεις 1-5. Ξεκινάμε λοιπόν, έναρξη. Πάτσα. Εδώ πάτσα. Έναρξη. Θα ξεκινήσει λοιπόν το πρόγραμμα να φέρνει τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις. Μόλις συνδεθεί στο σερβερ, το είχαμε λίγο σε idle κατάσταση, άρα θα περάσει κάποιο διάστημα. Μόλις συνδεθεί λοιπόν, αν συνδεθεί, φαντάζομαι θα συνδεθεί, εκτός αν έχει πέσει το ARC. Α, φέρνει ερωτήσεις. Θα δούμε το πρώτο ερώτημα. Είπαμε, έχεις 15 δευτερόλεπτα. Ή να δώσεις 1, 2, 3, 4, 5, ή να πεις τη βοήθεια του κοινού ή την ασφάλεια. Άρα λοιπόν ο Νίκος χρησιμοποιώντας το chat σε ρύθμιση για δημόσια εμφάνιση, να το βλέπουν όλοι, θα δίνει τα ερωτήματα. Το chat δεν καταγράφεται στο βίντεο, θα το αναφέρω εγώ. Λοιπόν, πρώτο ερώτημα. Ποιο από τα παρακάτω δεν αποκρύπτουν τα κατανεμμένα συστήματα? Μετακίνηση ενός σπόρου σε άλλο μέρος, όλες οι απαντήσεις στην Ελλάδα, στο χώρο που βρίσκεται κάποιο σπόρο, η διαμήρυνση πόρων και τον τρόπο πρόσβασης σε ένα πόρο. Έχεις λοιπόν 15 δευτερόλεπτα, μέχρι και 30 μόλις πάει ο χρόνος. Παρατηρούμε λοιπόν το ερώτημα λειτουργικά συστήματα διάλεξη 05. Είναι το τεστ. Νίκο, πέρασε ο χρόνος, πες μου. Σι. Ο Νίκος απαντάει λοιπόν το Σι. Το χώρο που βρίσκεται κάποιος σπόρος. Πατάω υποβολή. Λάθος απάντηση, Νίκο. Η σωστή απάντηση είναι Α. Τη μετακίνηση ενός σπόρου σε άλλο μέρος όταν δεν είναι χρήση. Άρα λοιπόν, σε αυτό το σημείο σταματάει και η πορεία σου στο iLottery. Μπορούμε να το κλείσουμε. Άρα, για τα κατανεμμένα συστήματα, τα κατανεμμένα λειτουργικά συστήματα, όπως ξέρουμε, διαχειρίζονται πόρους και μπορούν να μετακινούν πόρους από ένα μηχάνημα, ενδεχομένως μπορεί να είναι μνήμη, allocation μνήμης, από ένα μηχάνημα σε ένα άλλο. Το κλείνουμε λοιπόν αυτό. Η σωστή απάντηση ήταν η Α. Ωραία, το κλείνουμε και θα το δοκιμάσουμε και την επόμενη φορά βέβαια. Τώρα, σχετικά με την επόμενη φορά, υπάρχει κάποια συζήτηση για κατά πόσο θα γίνονται μαθήματα μέσα στο Πάσχα, επί ευκαιρίας να το συζητήσουμε αυτό. Θα βγει ανακοίνωση αν θα γίνουν μαθήματα μέσα στο Πάσχα. Γιατί έχει ακουστεί ότι μέσα στο Πάσχα θα μας δινόταν η ευκαιρία να καλύψουμε κάποια εβδομάδα ίσως από το καλοκαίρι. Άρα δεν θα το λάβουμε αρνητικά. Αν κάνουμε μέσα στο Πάσχα μάθημα, ίσως τη δεύτερη εβδομάδα του Πάσχα, θα είναι μια καλή ευκαιρία να μην καθυστερήσουμε άλλο τις διακοπές που έτσι καλώς θα είναι διακοπές μέσα στο σπίτι, αλλά εντούτοις θα είναι διακοπές. Γεια σας. Ας το κλείσουμε λοιπόν. Και αυτό. Λοιπόν. Κανονικές εκφράσεις. Ωραία. Είπαμε λοιπόν για τις κανονικές εκφράσεις. Και ας δούμε το εργαστηριακό φυλάδιο. Κάποια ερωτήματα. Έλαβα στο chat ερώτημα σχετικά με την βαθμολογία του εργαστηρίου. Εσείς παραδίδετε τα φυλάδια και η βαθμολογία τοποθετούμε εμείς σε αυτά τα φυλάδια. Άρα δεν θα τοποθετήσετε κανένα βαθμό εσείς. Στο πεδίο που έχει βαθμολογία θα το αφήσετε κενό. Θα το βάλουμε εμείς. Το έχετε δει το φυλάδιο. Και θα ξέρετε τη βαθμολογία από αυτό που θα τοποθετήσουμε εμείς και θα σας στείλουμε ως feedback για να δείτε που κάνετε λάθος και να μάθετε. Γιατί ο σκοπός δεν είναι να πάρετε ένα βαθμό. Ο σκοπός είναι να μάθετε. Θα μάθετε λοιπόν με το να ξέρετε που κάνετε λάθος. Στην εργαστηριακή άσκηση 5, ναι, και ο βαθμός, όπως έχετε δει, επειδή έλαβα και άλλο ερώτημα, μετράει στην βαθμολογία την τελική. Δηλαδή, στο σχήμα βαθμολογίας, καταρχήν το σχήμα βαθμολογίας που είχε ανακοινωθεί την πρώτη μέρα του εξαμήνου δεν ισχύει. Μπαίνουμε σε άλλο σχήμα βαθμολογίας που είναι τηλεεξέτασης. Άρα, λοιπόν,
για το εργαστήριο, για τις 5 μονάδες του εργαστηρίου, θα πρέπει να βρείτε την ανακοίνωση που σας αναφέρει. Ή αν δεν τη βρείτε, μου στέλνετε email για να σας πω. Το σχήμα βαθμολογίας είναι διαφορετικό. Οι ασκήσεις που παραδίδετε μετράνε. Άρα, κάντε ό,τι καλύτερο μπορείτε. Μην αντιγράψετε, γιατί ενδεχομένως κάποια κομμάτια μπορεί να βρείτε στο YouTube. Μην κάνετε copy-paste υλικό. Το θέμα είναι να μάθετε, γιατί ακολουθεί και εξέταση. Συνεχίζουμε λοιπόν. Σε αυτό το εργαστήριο μαθαίνουμε για διαχείριση εργασιών, κανονικές εκφράσεις, πρόγραμμα GREP, παραδείγματα, ερωτήσεις. Είναι το φυλάδιο που είδαμε και στο εργαστηριακό φροντιστήριο. Απλώς για κάποιους που δεν συνδέθηκαν, θα ανέβει βέβαια, προσεχώς. Λοιπόν, PS, KILL, KILL, TOP, εντολές που είδαμε. Είδαμε και το KILL πριν που έδωσα εγώ. KILL, PS, TOP. TOP μας εμφανίζει το listing των διεργασιών εκείνη τη στιγμή και σε μια εμφάνιση που ανανεώνεται. Παραδίδεται λοιπόν την εργασία τη συγκεκριμένη. Δεν παραδίδεται εργαστηριακά φυλάδια. Η εργασία συγκεκριμένη. Πάμε να τη δούμε τώρα, επειδή κάποιος μπορεί να το ρώτησε. Λοιπόν, E-class. E-class. Ας δούμε λοιπόν την εργασία που έχετε να εκτελέσετε, γιατί βλέπω, λαμβάνω αρκετά μηνύματα μέσω chat σχετικά με αυτό το θέμα. Λειτουργικά συστήματα. Ανακοινώσεις. Να δούμε. Βγήκε η ανακοίνωση ότι σήμερα λοιπόν θα γίνει εξέταση του πρώτου MPS εργαστηρίου. Σας λέει τις οδηγίες, να μην τις διαβάσουμε τώρα, θα τις δείτε, συνδέσεις στο συγκεκριμένο δωμάτιο και το καθεξής. Άρα, σήμερα, 8 και 20, όλοι στο Zoom για την εξέταση. Έχει βγει επίσης και το σχήμα βαθμολογίας για κάποιον που ρώτησε, εδώ στην ανακοίνωση, κοιτάξτε τη διαδικασία. Το φυλάδιο που θα λύσετε, αυτό το εργαστηριακό φυλάδιο δεν είναι το φυλάδιο 1 του εργαστηρίου. Αυτό που σας δώσαμε εμείς, το τηλεφυλάδιο, να το πούμε έτσι. Άρα μην μπερδευτεί κάποιος και κάνει το εργαστήριο 1. Δεν είναι το εργαστήριο 1. Είναι η εργασία που έχει σταλεί. Λοιπόν, έχει και το deadline. Παραδίδεται τις εργασίες. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Δεν έχει ανοίξει ακόμα, έχει ανοίξει μάλλον εδώ. 14 Τετάρτου 2020, το εργαστηριακό φυλάδιο ασκήσεων 1, ατομική εργασία. Να ξέρετε ότι παραδίδεται στο E-Class. Και το σχήμα βαθμολογίας, το εξετάζουμε μαζί. Βλέπετε το πρόγραμμα των εργαστηρίων, των τηλεεργαστηρίων. 3 εργαστηριακά φυλάδια. Η βαθμολογία που λαμβάνει το κάθε φυλάδιο και η τελική εξέταση κώδικα, όπως και η εξέταση MPS 033. Και βέβαια τις οδηγίες που υπάρχουν. Λοιπόν, νομίζω πια δεν θα λάβω άλλο μήνυμα στο chat για το πώς βαθμολογούνται τα εργαστήρια και το καθεξής. Ναι, για το chat που ρωτάει κάποιος σχετικά με το βαθμό, δεν βάζετε βαθμό εσείς. Το βαθμό τον τοποθετούμε εμείς. Ο βαθμός παραμένει κενός. Δηλαδή το φυλάδιο θα δείτε ότι κάπου λέει βαθμολογία. Αυτή η βαθμολογία την αφήνεται κενή. Τη συμπληρώνουμε εμείς. Εμείς το εξετάζουμε αυτό, γιατί είναι από απόσταση. Είναι άλλος τρόπος λοιπόν εκτέλεσης αυτό, γιατί ξέρετε ότι σε προηγούμενα μαθήματα δεν παραδίδατε καθόλου κάποιο εργαστήριο. Απλώς ερχόσασταν εδώ για εξετάσεις και εκείνη τη στιγμή τοποθετούν βαθμολογία. Τώρα αλλάζει αυτή η διαδικασία. Δεν έχουμε αυτή τη φυσική επαφή που είχαμε όλο αυτό το καιρό, άρα θα πρέπει να παραδώσετε ένα εργαστήριο χωρίς βαθμολογία και θα το βαθμολογήσουμε εμείς. Και μπορούμε να συνεχίσουμε με την παρουσίαση. Εδώ το φυλάδιο σας αναφέρει να βρείτε κάποιες εντολές το τι κάνουνε με την εντολή MAN και το αντίστοιχο όρισμα
θα φανεί η λειτουργία της κάθε εντολής, PS AUX, για τις διάφορες σημαίες του AUX, διάφορες στήλες και το καθεξής. Βλέπετε λοιπόν και θέματα σχετικά με το GDB, με τη διαχείριση εργασιών, background, foreground και εισαγωγή στις κανονικές εκφράσεις, σε συνδυασμό βέβαια με την παρουσίαση που σας έδειξα πριν. Ερωτήματα που πρέπει να βρείτε την λύση. Καταρχήν, μπορεί στο εργαστηριακό φυλάδιο να μην χρειάζεται ενδεχομένως κάποιο ερώτημα, αλλά για λόγους πληρότητας για σας, ψάξτε το να το βρείτε. Δηλαδή, αν το Α27 δεν είναι στα παραδοτέα, μην το παρατήσετε, να αποκτήσετε μια πληρότητα της ύλης, ώστε να μην έχετε κενά στο τέλος. Και ούτω καθεξής. Λοιπόν, το φυλάδιο, το πρόγραμμα script, και σε αυτό το σημείο τελειώνει το εργαστηριακό φυλάδιο που θα πρέπει να υλοποιήσετε. Και συνεχίζουμε σχετικά με τα λειτουργικά συστήματα. Λειτουργικά συστήματα πραγματικού χρόνου, κατατεμημένα συστήματα. Καταρχήν, για τα λειτουργικά συστήματα πραγματικού χρόνου έχουν κάποιους περιορισμούς που πρέπει να πληρούν. Υπάρχουν δύο ειδών λειτουργικά συστήματα πραγματικού χρόνου. Τα hard real-time system, που χαρακτηρίζονται από την περιορισμένη χρήση δευτερεύουσας μνήμης και τα δεδομένα αποθηκεύονται σε μνήμες βραχίας διάρκειας ή ROM, και τα soft real-time, που έχουν περιορισμένη χρησιμότητα σε βιομηχανικό έλεγχο. Με απλά λόγια, στο hard real-time σημαίνει ότι πρέπει να εκτελεστεί κάθε διεργασία εντός αυστηρά καθορισμένου χρονικού διαστήματος. Και πού μπορούμε να το συναντήσουμε αυτό? Για παράδειγμα, στην αυτοβιομηχανία, το κινητοβιομηχανία, όπου έχουμε ένα λειτουργικό σύστημα μέσα στον επεξεργαστή, στο unit, ένα control unit που έχει το κάθε αυτοκίνητο, ένας επεξεργαστής δέχεται αισθητήρια, για παράδειγμα δέχεται το σήμα ότι πάτησε ο οδηγός στο φρένο, επειδή πια τα σύγχρονα αυτοκίνητα όλα είναι drive-by-wire, που σημαίνει ότι όταν πατάω εγώ το φρένο, η πέδηση αυτή δεν μεταφέρεται κατευθείαν στα φρένα, αλλά πηγαίνει σε ένα ενσωματωμένο σύστημα, όπου αναλύονται τα διάφορα input, δέχεται ως input ότι πατήθηκε φρένο, και συνέχεια εκτελείται αντίστοιχη διεργασία και στέλνει εντολή στο φρένο μέσω ενός άλλου καλωδίου. Γι' αυτό ονομάζουμε την διαδικασία drive-by-wire. Οδηγούμε μέσω καλωδίων, όχι μέσω μηχανικού τρόπου. Και φεύγει το σήμα μέσω από το καλώδιο στα φρένα όπου ενεργοποιούνται. Σε hard real-time πρέπει να είναι διασφαλισμένο ότι από τη στιγμή που θα πατηθεί, για παράδειγμα, το φρένο, μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, που είναι αυστηρός καθορισμένο, μπορεί να είναι π.χ. κάτω από ένα δευτερόλεπτο, μπορεί να είναι κάποια millisecond, πρέπει να είναι πάντως αυστηρά καθορισμένο, θα εκτελεστεί η διεργασία. Αυτό σε ένα λειτουργικό σύστημα, όπως για παράδειγμα τα Windows 10, δεν μπορούμε να το διασφαλίσουμε. Δεν μπορούμε να πούμε ότι, ξέρεις τι, από τη στιγμή που θα πατήσω το συνδυασμό πλήκτρο αυτών, θα πρέπει να εκτελεστεί άλλη διεργασία. Αυτό στα λειτουργικά συστήματα γενικού τύπου, όπως είπα, Windows, δεν μπορούμε να το κάνουμε στο Windows 10. Και δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί, ενώ π.χ. σε 9 φορές θα λειτουργήσει, να έχω βάλει εδώ, για παράδειγμα, το εξής, Task Manager, Control Shift Escape. Control Shift Escape βγάζει Task Manager. Χρονοδρομολογήθηκε λοιπόν αυτή η διεργασία. 9 στις 10 φορές θα εμφανιστεί το Task Manager. Όμως, αν έχω φορτώσει πολύ το λειτουργικό σύστημα, έχω ανοίξει 50 tabs στο Chrome και το έχω γονατίσει, τότε θα πατήσω Control Shift και Escape και δεν θα βγει το Task Manager. Πιστεύω και εσείς ως προχωρημένοι χρήστες θα έχετε συναντήσει την περίπτωση όπου προσπαθήσατε να ανοίξετε κάποιο Task Manager μια φορά και δεν ξεκινούσε. Άρα λοιπόν δεν ήταν εγγυημένη η εκτέλεση. Γι' αυτό λοιπόν δεν είναι hard real-time τα Windows 10. Και γενικά τα Windows για τους consumers, για τους καταναλωτές, δεν είναι hard real-time. Αυτή είναι η διαφορά λοιπόν ενός λειτουργικού σύμματος που είναι για αυστηρού χρόνου, hard, και όχι αυστηρού, soft.
Φανταστείτε λοιπόν στο αυτοκίνητο. 9 στις 10 φορές πιάνει το φρένο, μία φορά δεν πιάνει. Είναι το αντίστοιχο. Άρα, λειτουργικά συστήματα πραγματικού χρόνου σέβονται πάρα πολύ το χρόνο, σέβονται αυστηρά τις προθεσμίες και αν χαθεί μια προθεσμία, ενδέχεται να υπάρχει και απώλεια ζωής. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει η ανάγκη να έχουμε λειτουργικά συστήματα πραγματικού χρόνου σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Μια άλλη πολύ γνωστή περίπτωση είναι στα πυρηνικά εργοστάσια, όπου πρόκειται να ξεφύγει μια πυρηνική αντίδραση από τον έλεγχο και πρέπει άμεσα να εκτελεστεί μια διαδικασία επανάκαμψης. Μερικές φορές, λοιπόν, αν είχαμε Windows 10 δεν θα γινόταν αυτό και μπορεί να είχαμε ατυχήματα όπως το Chernobyl. Εντάξει, τώρα βέβαια το Chernobyl δεν έτρεχε Windows 10, δεν υπήρχαν τότε Windows 10, ούτε Windows 95 δεν υπήρχαν, ήταν η δεκαετία του 80, MS-DOS μόνο θα υπήρχε. Εντούτοις, βέβαια, το θέμα είναι ότι θέλουμε να έχουμε λειτουργικά σύστηματα πραγματικού χρόνου εκεί που έχουμε αυστηρές προθεσμίες. Αν τη χάσουμε την προθεσμία, το χάσαμε το παιχνίδι. Και υπάρχουν βέβαια και τα soft deadlines, οι μαλακές προθεσμίες, όπου αν χάσουμε καμιά προθεσμία, απλώς ίσως μειωθεί λίγο η ποιότητα σε κάτι. Για παράδειγμα, μπορούμε να έχουμε ένα MP3 player, που έχουμε βάλει τη μουσική μας και καμιά φορά μπορεί να καθυστερήσει να αποκωδικοποιήσει κάποιο frame και αυτό θα έχει ως συνέπεια να ακουστεί ίσως ένα τσικ ή να μπει μια παύση ή στο YouTube να κάνει λίγο buffering. Αυτό είναι soft real time. Δηλαδή και να χαθεί λίγο, εντάξει, θα δεις λίγο να γυρίζει 2-3 φορές παραπάνω ο κύκλος. Το loading δηλαδή. Δεν θα έχει καμιά συνέπεια. Δεν θα πεθάνει κανείς άμα το YouTube κάνει λίγο buffering. Άρα λοιπόν αυτά είναι soft real time. Κατανεμημένα συστήματα λοιπόν κατανέμουν τη διαδικασία απολογισμών σε πολλούς φυσικούς επεξεργαστές. Και αυτό ήταν ερώτημα που είχαμε πριν δει στο lottery, που δεν το απάντησε ο συνάδελφός σας. Ένα κατανεμημένο σύστημα είναι π.χ. το Beowulf, που ίσως δεν το γνωρίζετε, αλλά έχουμε διαφορετικούς υπολογιστές, οι οποίοι εκτελούν ένα λειτουργικό σύστημα τύπου κατανομημένο λειτουργικό σύστημα. Και αυτό έχει συνέπεια ότι όλοι οι επεξεργαστές να φαίνεται ως ένας μεγάλος επεξεργαστής με πολλά codes. Όλη η μνήμη, δηλαδή το κάθε μηχάνημα μπορεί να έχει 4 GB RAM, 4-4-4-4, όλα αυτά φαίνονται σαν μια μεγάλη ενιαία μνήμη, ενιαίος χώρος διευθύνσεων. Και αυτό είναι ένα κατανομημένο λειτουργικό σύστημα. Δεν το συναντάμε συχνά. Αυτό ήταν μια άλλη εποχή. Δεν ξέρω καν αν υπάρχουν ακόμα το Beowulf. Για να δούμε. Πρέπει να υπάρχει. Δηλαδή, Beowulf Operating. Beowulf Cluster. Είναι μια άλλη εποχή λοιπόν λειτουργικά συστήματα, όπου ήταν ένα computer cluster, όπως αναφέρει εδώ πέρα, όπου φαίνεται σαν ένα ενιαίο λειτουργικό σύστημα. Για να δούμε, 2014, και δεν βλέπω να έχουμε και πρόσφατα references. Για να δούμε εδώ, 95, ναι, είναι μια άλλη εποχή. Είναι λοιπόν ένα κατανεμημένο λειτουργικό σύστημα. Θα μπορούσε κάποιο να το στήσει έτσι για ερευνητικούς σκοπούς να το δει πώς είναι, αλλά γενικότερα δεν είναι και πολύ αποδοτικό και γι' αυτό δεν χρησιμοποιείται. Δηλαδή, καλύτερο να προγραμματίσει κάποιος με MPI ένα σύστημα παρά να έχει ένα κλασικό κατανεμημένο λειτουργικό σύστημα. Γι' αυτό και δεν ακούγεται πια ως κατανεμημένο σύστημα. Τα χαρακτηριστικά λοιπόν των κατανεμημένων σημάτων διαμοιράζουν πόρους, αύξηση ταχύτητας υπολογισμού, αξιοπιστία, δυνατότητες επικοινωνίας και διάφορα άλλα θετικά στοιχεία, αλλά πια δεν έχουν αυτά τα θετικά στοιχεία που συναντάμε σε άλλες αρχιτεκτονικές λειτουργικών συστημάτων που υποστηρίζουν, για παράδειγμα, το MPI. Γι' αυτό, λοιπόν, δεν τα συναντάμε. Και κοιτάξτε εδώ πέρα πώς λειτουργεί σε ένα λειτουργικό σύστημα δικτύου που έχουν μόνο τον πυρήνα, τις βασικές υπηρεσίες δικτύου και όλα τα υπόλοιπα είναι κοινόχρηστα. Κοινή μνήμη, κοινή πόρη και έχουν ένα κοινό πυρήνα. Δεν χρησιμοποιείται, απλώς εγκυκλοπαιδικά να το γνωρίζετε ότι κάποτε χρησιμοποιούνταν.
Ουρές μονοδρομολόγησης. Υπάρχει ουρά διεργασιών, ουρά έτοιμων διεργασιών και ουρά συσκευών. Το λειτουργικό σύστημα έχει μια βασική μονάδα που είναι η μονάδα χρονοδρομολόγησης των διεργασιών. Αποφασίζει αυτή η μονάδα τι θα εκτελεστεί. Υπενθυμίζω ότι έχουμε πει ότι έχουμε την δυνατότητα να έχουμε πολλές διεργασίες σε πολύ λίγους επεξεργαστές και απαιτείται κάθε φορά να αποφασίζει το λειτουργικό σύστημα ή ο πυρήνας ποια διεργασία θα εισέλθει μέσα στην επεξεργασία για να εκτελεστεί και στη συνέχεια να απομακρυνθεί για να έρθει μια άλλη διεργασία. Αυτό επιτυχάνεται με αυτές τις τρεις ουρές. Ουρά έτοιμων διεργασιών και όταν δημιουργείται μια διεργασία, τοποθετείται στην ουρά έτοιμων διεργασιών, επιλέγεται κάποια στιγμή με βάση κάποια κριτήρια που θα δούμε σε αυτή και στην επόμενη διάλεξη, τοποθετείται στον επεξεργαστή. Όταν αναφέρομαι στην φράση τοποθετείται στον επεξεργαστή, δεν τοποθετείται η διεργασία όλη, τοποθετούνται οι καταχωρητές που έχει θέσει. Για παράδειγμα, το CSIP, Data Segment και το καθεξής, ώστε να ξέρει ο επεξεργαστής να εκτελέσει κάθε φορά. Και μόλις απομακρυνθεί, συνήθως επιστρέφει πάλι στην ουρά έτοιμων διεργασιών. Βλέπετε από εδώ πέρα με τις διακεκομένες γραμμές, που σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή αποθηκεύονται όλοι οι καταχωρητές σε ένα συγκεκριμένο σημείο, ώστε να τους επαναφέρει το λειτουργικό σύστημα όταν απαιτηθεί. Διαφορετικά, σε περίπτωση που ζητήσει είσοδο-έξοδο, πηγαίνει στην ουρά συσκευών, ουρά που θέλουμε είσοδο-έξοδο, μπορεί να είναι από το δίσκο, μπορεί να είναι από το δίκτυο ή οποτιδήποτε άλλο, για να ξανατοποθετηθεί μόλις ολοκληρωθεί και ικανοποιηθεί αυτό το αίτημα στην ουρά έτοιμων διεργασιών. Το πρόβλημα παραγωγού καταναλωτή το έχουμε δει και σε προηγούμενη διάλεξη. Έχουμε διεργασίες που παράγουν, διεργασίες που καταναλώνουν. Με διάφορους τρόπους μπορεί να υλοποιηθεί. Το monitors είναι ένα τέτοιο θέμα. Ένα άλλο είναι τα barriers. Για παράδειγμα, το barrier το συναντούμε πάρα πολύ στα παράλληλα συστήματα. Έχουμε πολλές διεργασίες. Όλες οι διεργασίες εκτελούν μια κλίση συστήματος τύπου barrier. Οπότε, στο σημείο εκείνο, μόλις φτάσουν και εκτελέσουν τη διεργασία αυτή, περιμένουν να έρθουν και άλλες διεργασίες. Και μόλις έρθουν όλες οι διεργασίες, τότε συνεχίζουν την εκτέλεσή τους. Δηλαδή, η κάθε διεργασία μπλοκάρεται στο σημείο που εκτελείται το barrier. Το λειτουργικό σύστημα κρατάει πίνακες για πολλά θέματα. Για παράδειγμα, για τους πίνακες μνήμης, που αναφέρονται οι τρέχουσες αναθέσεις περιοχών μνήμης σε διεργασίες, τα δικαιώματα χρήσης, πληροφορίες σχετικά με το τι είδους δέσμευση μνήμης έχει γίνει. Για παράδειγμα, είναι read-only, μόνο απλώς για ανάγνωση, είναι μόνο για εκτέλεση, για εγγραφή και ούτω καθεξής. Πίνακες σχετικά με την είσοδο-έξοδο. Για τη συσκευή που μπορεί να είναι διαθέσιμη να έχει ανατεθεί σε μια διεργασία, πρέπει να γνωρίσει η κατάσταση λειτουργίας και τις θέσεις της κύριας μνήμης που χρησιμοποιούνται ως πηγή προορισμός. Πίνακες αρχείων. Τώρα για τους πίνακες αρχείων, για παράδειγμα, μπορούμε να δούμε στο λειτουργικό σύστημα το FreeBSD. Ας πάω καλύτερα στο Zafora να το δείτε. Μπορούμε να δώσουμε την εντολή LSOF, List Open Files, και μας εμφανίζεται η λίστα με όλα τα ανοιχτά αρχεία που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο Zafora. Είναι μια αρκετά μεγάλη λίστα, όπως βλέπετε. Και βλέπουμε η κάθε διεργασία, π.χ. η διεργασία HAProxy, με το PID που έχει, ποιος είναι ο χρήστης. Μας βγάζει σιγά σιγά δεδομένα, οπότε το χάσαμε εκείνο. Αλλά όνομα διεργασίας, PID διεργασίας, χρήστης, δικαιώματα χρήσης, τι συσκευές έχει ανοίξει, π.χ. έχει ανοίξει το DevNull, έχει ανοίξει ένα log file, ένα άλλο log file, μια συσκευή δικτυακή, ένα UDP socket και ούτω καθεξής. Οπότε έχουμε τη δυνατότητα να παρατηρήσουμε όλα τα ανοιχτά αρχεία που βρίσκονται στο σύστημά μας με το List Open Files, που όλα αυτά όμως είναι αποθηκευμένα μέσα σε πίνακες αρχείων που φέρει το λειτουργικό σύστημα. Και πίνακες διεργασίας. Άλλο, είχαμε δει το PS AUX. Μας εμφανίζει όλους τους πίνακες των διεργασιών σχετικά με την κατάσταση, τη θέση, τη μνήμη, την ταυτότητα διεργασίας. Όταν δημιουργείται μια διεργασία, θα πρέπει καταρχήν να πάρει ένα μοναδικό PID. Και ξέρετε, είναι σημαντικό ο τρόπος που παίρνει PID, γιατί αν είναι ακολουθιακός, δηλαδή αν
π.χ. το τελευταίο PID είναι το 100 και δώσουμε το 101 συν 1, τότε μπορούμε εύκολα να μαντέψουμε το PID κάθε διεργασίας και υπάρχουν επιθέσεις στην ασφάλεια όπου γνωρίζοντας το PID της διεργασίας ή μάλλον γνωρίζοντας τον τρόπο που το λειτουργικό σύστημα δημιουργεί PID για διεργασίες και αν είναι ακολουθιακές, δηλαδή το ένα μετά το άλλο, συν 1, συν 1, συν 1, μπορούν να γίνουν κάποιες επιθέσεις. Θα πρέπει να το γνωρίζουμε λοιπόν ότι να μην χρησιμοποιούμε ακολουθιακό τρόπο κατανομής PID σε διεργασίες. Γι' αυτό υπάρχει και ο τρόπος του randomization PID. Και αυτό είναι που χρησιμοποιούν τα σημερινά λειτουργικά συστήματα. Ένα random PID, προκειμένου να μην μπορεί να το μαντέψει κάποιος που θέλει να κάνει hacking. Δίνει χώρο στη διεργασία, ανάθεση χώρου, αρχικοποίηση μπλοκ ελέγχου διεργασιών, process control block, το είχαμε δει σε προηγούμενη διεργασία, είναι ένα κομμάτι στη μνήμη όπου φέρει όλα τα στοιχεία της διεργασίας σχετικά με το ποια αρχεία έχει ανοίξει, ποιο δικαιώματα, ποιος χρήστης, λογιστικά στοιχεία, threads και πολλά άλλα. Δημιουργία ή επέκταση άλλων δομών δεδομένων, π.χ. η δημιουργία αρχείου λογιστικής παρακολούθησης για λόγους τιμολόγησης. Πότε γίνεται αλλαγή της διεργασίας? Η διεργασία εισήλθε μέσα στην επεξεργασία, εκτελείται, κάποια στιγμή θα πρέπει να εξέλθει όμως και να χρησιμοποιηθεί αυτός ο πόρος από μία άλλη διεργασία. Πότε μπορεί να γίνει? Με διακοπή ρολογιού. Όταν ξεκινάει η διεργασία, η εκτέλεση μιας διεργασίας έχει οριστεί ένα κβάντο χρόνου, π.χ. 200 μιλισεκόντ. Και μόλις ολοκληρωθεί αυτό το κβάντο χρόνου, εκείνη τη στιγμή τότε, με έναν βίαιο τρόπο, μπορούμε να το πούμε, έρχεται το λειτουργικό σύστημα, εξάγει αυτή τη διεργασία από τον επεξεργαστή και τοποθετεί μια άλλη διεργασία. Αυτό συμβαίνει με τη χρήση του ρολογιού, clock interrupts. Και θα το δούμε σε ένα παράδειγμα παρακάτω. Αν η διεργασία ανά πάση στιγμή ζητήσει είσοδο-έξοδο, οτιδήποτε, να διαβάζει από προλόγιο, από δίσκο, από network socket, από περιφερειακό, ό,τι και να πάει να κάνει με είσοδο-έξοδο, εκείνη τη στιγμή τοποθετείται σε blocked κατάσταση. Φεύγει από τον επεξεργαστή. Τρίτον, σφάλμα μνήμης. Σε περίπτωση που θελήσει να έχει πρόσβαση σε μία περιοχή μνήμης, η οποία της έχει αποδοθεί ως virtual memory, αλλά όχι ως physical memory, τότε έχουμε αλλαγή διεργασίας, γιατί εκείνη τη στιγμή απαιτείται ένα είδος εισόδου-εξόδου, μπορούμε να το πούμε, από physical σε virtual. Εκείνη τη στιγμή, λοιπόν, μπλοκάρεται και τοποθετείται στην ουρά των μπλοκαρισμένων διεργασιών. Αν γίνει κάποια παγίδα ή trap, για παράδειγμα, διαιρέσει με το 0, μέσα στον κώδικα της διεργασίας έχουμε δια 0. Αυτό δημιουργεί ένα trap και έχει ως συνέπεια να βγει από την επεξεργασία για να εκτελεστεί μια ρουτίνα διόρθωσης λαθών. Αυτό το είχαμε δει και στην assembly, αν θυμάστε. Όταν καλούσαμε το interrupt, αυτό είχε συνέπεια να σταματήσει η εκτέλεση της τρέχουσας διεργασίας και να εκτελεστεί κάποιο άλλο κομμάτι από το λειτουργικό σύστημα. Αυτό ακριβώς ήταν ένα εσωτερικό interrupt, μια εσωτερική παγίδα. Η διακοπή. Η κλίση επόπτη, supervisor call, το άνοιγμα αρχείου. Σε περίπτωση που θέλουμε να αλλάξουμε διεργασία στον επεξεργαστή, αποθηκεύεται το περιεχόμενο του επεξεργαστή, ενημερώνει τον block ελέγχου, όλες τις τιμές, οι καταχωρητές, όλα τα αρχεία, το οποίο βρίσκεται στη μνήμη του συστήματος. Γι' αυτό και όσο περισσότερες διεργασίες ανοίγουμε, τόσο περισσότερη μνήμη χρησιμοποιεί το λειτουργικό σύστημα για αυτούς τους πίνακες. Π.χ. αν πούμε ότι για κάθε διεργασία, για παράδειγμα, είναι κάποια megabyte, 4-5 megabyte, το PCB, το Process Control Block, φανταστείτε ότι αν έχουμε, ας πούμε, 5.000 διεργασίες, πολλαπλασιάστε αυτό το νούμερο για να δείτε πόση μνήμη καταναλώνεται σε διαχειριστικής φύσεως θέματα και όχι σε πραγματικά στη διεργασία. Απλώς για να έχουμε έλεγχο όλων αυτών των διεργασιών. Μετακίνηση του μπλοκ ελέγχου της διεργασίας, επιλογή μιας άλλης διεργασίας για εκτέλεση, ενημέρωση στον μπλοκ ελέγχου, των δομών δεδομένων κ.ο.κ. Υπενθυμίζω ότι όλες αυτές τις διαλέξεις βρίσκονται στο YouTube σε πολύ λεπτομερή περιγραφή. Εμείς τώρα κάνουμε μία διαφορετικού τύπου διάλεξη, γι' αυτό και δίνω βαρύτητα σε θέματα που δεν βρίσκονται στο YouTube, ώστε να έχετε μια ολοκληρωμένη εικόνα, προκειμένου να μάθετε κάτι παραπάνω, κάτι διαφορετικό και να μην πει κάποιος αν είναι ακριβώς η ίδια αυτή η διάλεξη με το YouTube. Είναι διαφορετικής φύσεως αυτή η παρουσίαση, όπως έχετε καταλάβει, που είναι ειδικά προσαρμοσμένη για την τηλεκπαίδευση και σε συνδυασμό βέβαια με τη διάλεξη του YouTube κάποιος θα μπορέσει να αποκτήσει μια ολοκληρωμένη εικόνα. Το λειτουργικό σύστημα μπορεί να εκτελεστεί με δύο τρόπους. Σε μία διαδιεργασιακό πυρήνα, non-process scaling, και εκτέλεση μέσα σε διεργασίες χρήστη.
Για παράδειγμα, αν δούμε στο FreeBSD τις διεργασίες, δίνω PS AUX κάθετος LESS, να το δω καλύτερα στο σύστημά μου, PS AUX κάθετος LESS, θα δείτε ότι υπάρχει μια διεργασία ονόματι kernel, που μοιάζει σαν διεργασία, δηλαδή είναι πυρήνας, όμως είναι kernel. Είναι ο ίδιος ο kernel. Το χρήστη root, PID 0, 0% CPU αυτή τη στιγμή χρησιμοποιεί, πολύ λίγη μνήμη χρησιμοποιεί. Το resident side, δηλαδή η μνήμη φυσική που έχει αυτή τη στιγμή, είναι 4 MB, και είναι από τότε που ξεκίνησε. 23 Μαρτίου είχε γίνει το τελευταίο reboot στο συγκεκριμένο server και εκτελείται 43 ώρες. Δεν εκτελείται συνεχώς ο kernel. Ο kernel εκτελείται μόνο όταν χρειάζεται κάποια εξυπηρέτηση από το λειτουργικό σύστημα. Βέβαια, υπάρχουν και άλλες διεργασίες, π.χ. κρυπτοδιεργασίες, για είσοδο-έξοδο, για auditing, για interrupts, USB υποσύστημα κ.ο.κ. Αλλά ο πυρήνας, που κυρίως είναι η χρονοδρομολόγηση, και βέβαια, υπάρχει βέβαια και διαχείριση μνήμης, διαχείριση διεργασιών, αλλά είναι ένα μικρό κομμάτι όλα αυτά σε αυτό που ονομάζουμε λειτουργικό σύστημα. Είναι βέβαια η καρδιά του λειτουργικού συστήματος, είναι ο πυρήνας, αλλά εντούτοις και τα συνοδευτικά περιφερειακά χρησιμοποιούνται. Χρησιμοποιούνται αρκετά, άρα δεν χρειάζεται συνεχώς να εκτελείται ο kernel. Αυτό είναι η εκτέλεση μέσα σε διεργασίες χρήση. Το βλέπουμε ως διεργασία. Υπάρχουν όμως και λειτουργικά συστήματα όπου δεν υπάρχει η δυνατότητα να έχουμε τον kernel, να τον εμφανίζουμε ως μία διεργασία. Πάμε λίγο παρακάτω. Μπορεί να εκτελεστεί λοιπόν με δύο τρόπους, όπως είπαμε. Η παραδοσιακή προσέγγιση είναι χωρίς διεργασία, δεν έχει τη δομή της διεργασίας και λειτουργεί στην privileged κατάσταση. Αλλά βέβαια ότι βλέπουμε ότι υπάρχει μια στροφή στον κόσμο των λειτουργικών συστημάτων να χρησιμοποιεί το πυρήνας ως διεργασία. Να έχει λοιπόν το δικό του process control block όπως οι άλλες διεργασίες. Θέματα χρονοπρογραμματισμού. Θα το δούμε όμως στην επόμενη διάλεξη, θέματα χρονοπρογραμματισμού, γιατί έχει πάει και 51 και είναι ώρα για να ξεκινήσουμε το quiz. Απλώς να σας πω ότι στη χρονοδρομολόγηση επιλέγεται κάθε φορά από τις έτοιμες διεργασίες προς εκτέλεση ποια διεργασία θα εισέλθει μέσα στον επεξεργαστή για να εκτελεστεί και στη συνέχεια να γυρίσει πίσω. Και μάλιστα υπάρχουν πολλοί αλγόριθμοι χρονοδρομολόγησης. Δεν υπάρχει ένας αλγόριθμος. Ας κάνουμε μόνο ένα γρήγορο παράδειγμα. Πάμε κατευθείαν για να δείτε τη διαφορά. Για παράδειγμα, έχουμε αυτές τις διεργασίες. Μια διεργασία A που απαιτεί 8 μονάδες χρόνου, μια διεργασία B με 4 μονάδες χρόνου, μια διεργασία C με 4 μονάδες χρόνου και μια διεργασία D με 4 μονάδες χρόνου. Ας δούμε δύο πάρα πολύ απλούς αλγορίθμους. Δεν χρησιμοποιούνται αυτοί στην πράξη, αλλά είναι μόνο για εγκυκλοπαιδικούς και εκπαιδευτικούς σκοπούς να καταλάβετε την αρχή. Θα δούμε σε επόμενη διάλεξη πραγματικούς αλγορίθμους. Στον πρώτο είναι first come, first serve. Η πρώτη διεργασία που ήρθε, η πρώτη εξυπηρετείται. Έστω ήρθαν με αυτή τη σειρά, άρα πρώτα τοποθετείται για παράδειγμα η Α, μετά η Β, η C και η D. Στο Β είναι shortest job first. Δηλαδή πρώτα η σύντομη εργασία. Για παράδειγμα, εδώ βέβαια όλες έχουν 4, άρα σε αυτή την περίπτωση έχουμε για παράδειγμα πρώτα τη Β, που είναι πιο... και αυτή αρκετά σύντομη, 4. Τώρα, σε αυτό ενδεχομένως θα θέλουμε να βρούμε κάποιους χρόνους. Για παράδειγμα, θα θέλαμε να βρούμε το μέσο χρόνο εξυπηρέτησης. Αυτή η χρονική στιγμή εδώ πέρα, περιμένετε λίγο να το σημειώσω. Πού είναι, εδώ. Α, δεν μου αρέσει αυτό το χρώμα, να βάλω ένα άλλο χρώμα. Αυτό. Λοιπόν, αυτή η χρονική στιγμή εδώ πέρα είναι η 8. Αυτή η χρονική στιγμή εδώ πέρα είναι 8 συν 4, 12. Αυτή η χρονική στιγμή εδώ πέρα είναι 12 συν 4, 16. Άρα η πρώτη διεργασία, η α, εξυπηρετήθηκε τη χρονική στιγμή 0. Η δεύτερη διεργασία εξυπηρετήθηκε
τη χρονική στιγμή 8. Η επόμενη διεργασία εξυπηρετήθηκε τη χρονική στιγμή 12. Και η επόμενη διεργασία εξυπηρετήθηκε τη χρονική στιγμή 16. Άρα λοιπόν, δια 4 διεργασίες, έχουμε 12 συν 8, 20, συν 16, 36. 36 δια 4. Άρα ο μέσος χρόνος εξυπηρέτησης σε αυτή την περίπτωση είναι 36 δια 4. Σε αυτό, για να δούμε, αυτή εννοείται εξυπηρετήθηκε το 0, η άλλη εξυπηρετήθηκε το 4, αυτή εξυπηρετήθηκε στη χρονική στιγμή 8 και αυτή εξυπηρετήθηκε τη χρονική στιγμή 8 συν 4, 12. Άρα εδώ έχουμε 0 συν 4 συν 8 συν 12 δια 4, δηλαδή 4 συν 8, 12 συν 12, 24. 24 δια 4. Άρα βλέπετε ότι με αυτό εδώ πέρα που είναι το... Ναι, πιστεύω να έχουμε κάποια... Λοιπόν, εδώ, shortest job first. Το shortest job first έχει χρόνο 24 τέταρτα μέσο χρόνο εξυπηρέτησης διεργασίας, ενώ το first served, first come first served, έχει μέσο χρόνο 36 δια 4. Βλέπετε λοιπόν ότι σε ένα απλό παράδειγμα η επιλογή των διεργασιών που θα εκτελήσουν πρώτες αλλάζουν κάποια μετρικά. Και υπάρχουν και πολύ πιο σύνθετοι αλγόριθμοι που θα τους δούμε σε επόμενη διάλεξη. Με αυτό το παράδειγμα λοιπόν θα κλείσουμε αυτή τη διάλεξη. Άρα, σε αυτό το δίωρο είδαμε θέματα script, είδαμε θέματα πώς κάνουμε editing, πώς μεταφέρουμε αρχεία. Είδαμε θέματα χρονοδρομολόγησης και θέματα σχετικά με τα κατανεμημένα συστήματα. Σε αυτό το σημείο, λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να μεταβούμε στο iQuiz. Οπότε, αρχικά, θα πρέπει να καθαρίσω την οθόνη. Ωραία. Στη συνέχεια, να ανοίξω το iQuiz. Μπορείτε λοιπόν να αρχίσετε να συνδέεστε στο iQuiz προκειμένου να δείτε προαιρετικά τις γνώσεις σας, γιατί όπως σας έχω πει, θέλω οι φοιτητές που ενδιαφέρονται για το μάθημα και διαβάζουν να αμείβονται. Μπορείτε λοιπόν να ξεκινήσετε την διεργασία. 15 δευτερόλεπτα θα αφήσουμε για το χρόνο. Και σε αυτό το σημείο θα σταματήσω την καταγραφή. Αλλά βέβαια εμείς θα συνεχίσουμε με το iQuiz. Θα ανέβει προσεχώς το βίντεο στο κανάλι. Άρα λοιπόν σταματάω σε αυτό το σημείο την καταγραφή. Stop.